Φίλοι μου, γεια σας. Ελπίζω να είστε καλά, να περνάτε όμορφα, να έχετε καλές γιορτές, να αισθάνεστε μια χαρά. Εγώ, όπως σας είχα προειδεάσει, είχα και κάποια θεματάκια με την έκλειψη. Με χτύπησε λίγο, θα έλεγα, και την εξαπατησούλα μου την είχα και κάτι ζημιές τις είχαμε. Δόξα τω Θεώ όμως όλα καλά. Όλα καλά δηλαδή με την έννοια την ψυχική που λέμε ότι τα πάντα είναι και τα καλά δεχούμενα και τα κακά δεχούμενα, η υγεία πάνω απ' όλα και η καλή καρδιά. Είμαστε λοιπόν πάλι εδώ στο ραντεβού μας για το σημερινό μας βίντεο, το οποίο νομίζω ότι θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, καθότι θα απασχολήσει πάρα πολύ κόσμο, έχω αυτή την αίσθηση, μια και το θέμα του είναι οι συναστρίες, είναι οι σχέσεις μας, οι ανθρώπινες σχέσεις. Το πώς μπορούμε λοιπόν να επικοινωνούμε και να κατανοήσουμε τον εαυτό μας πάνω απ' όλα και τους άλλους, για να καταλάβουμε τι συμβαίνει γύρω μας και πώς αντιδρούν οι άνθρωποι και πώς αντιδρούμε και εμείς μαζί τους σε ένα κικαιώνα πραγμάτων τα οποία διέπουν το εξωτερικό μας περιβάλλον και το οποίο αποφασίζει για μας και εμείς πρέπει να ακολουθήσουμε, να αντιδράσουμε εμείς στα γεγονότα τα οποία ακολουθούν. Είναι πολύ βασικό για να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα τα οποία δυστυχώς έχουν μείνει στάμπα, θα έλεγα, σφραγίδα στο μυαλό κάποιον. Εάν ταιριάζει το κάποιο ζώδιο με ένα άλλο ζώδιο, παραδείγματος χάρη είμαι Σκορπιός, ταιριάζω με τον Λιοντάρι ή ταιριάζω μόνο με τους Ιχθύς ή ταιριάζω μόνο με τον Καρκίνο, και τα αντίθετα, είμαι Κρυός, ταιριάζω με Λιοντάρι ή με τον Τοξότη, δεν ταιριάζω παραδείγματος χάρη με τον Αιγόκερο. Θα ήθελα να ξεκαθαρίσω από την αρχή. Όλα τα ζώδια ταιριάζουν μεταξύ τους. Αρκεί να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε. Για να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε πρέπει να περάσουμε στο δεύτερο δόγμα, θα έλεγα, που είναι ένα και μοναδικό. Ότι οι σχέσεις τις οποίες κάνουμε δεν είναι μόνο για να περνάμε καλά. Είναι για να μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε τον εαυτό μας. Αυτή είναι η μεγάλη αρχή των σχέσεων και αυτό πρέπει να εγγραφεί στον εγκέφαλο σε πρώτο πλάνο. Κοντινό, θα έλεγα, αν το βλέπουμε κάθε μέρα. Εάν λοιπόν αποφασίσουμε ότι αυτές είναι οι δύο αρχές, θα καταλάβουμε ότι τα πάντα γύρω μας είναι σχέσεις. Όλος ο ζωδιακός κύκλος είναι σχέσεις. Δηλαδή ξεκινάει από τον πρώτον έβδομο, που είναι οι απλές σχέσεις ανταλλαγής επικοινωνίας με τους άλλους, είναι οι οικονομικές σχέσεις από το δεύτερο, είναι οι επικοινωνιακές σχέσεις με συγγενείς στον τρίτο και οι ανώτερες γνώσεις στον τέταρτο, είναι σχέσεις πατρίδας, οικογένειας, με τη δουλειά, επαγγελματικές δηλαδή, με τα παιδιά μας στον πέμπτο οίκο. Όλος ο ζωδιακός κύκλος είναι ένα ζευγάρι από σχέσεις, το πώς συναλλασσόμαστε με τους άλλους. Είναι βασική λοιπόν αρχή να κατανοήσουμε πρώτα τον εαυτό μας για να δούμε τι συμβαίνει και να δούμε πώς μπορούμε να λυτρωθούμε μέσα από αυτό το πλαίσιο της ασυνεννοησίας της οποίας υπάρχει. Σε αυτό το επίπεδο θα φτάσουμε πολύ γρήγορα εάν συνειδητοποιήσουμε τον εαυτό μας, τα λάθη μας, εάν καταλάβουμε ποιοι είμαστε και πώς μπορούμε να αντιδράσουμε και να κατανοήσουμε και τους άλλους. Είναι πολύ απλό. Έχω ακούσει πάρα πολλούς οι οποίοι λένε, ξέρετε κάτι, έχω τον Άρη πάνω στη σελήνη του, έχω στη σελήνη της ή έχει τον ουρανό μου πάνω στο ήλιο μου. Δεν βγαίνει συμπέρασμα έτσι. Όλο το πλαίσιο είναι μια συναστρία και είναι η ανταλλαγή που υπάρχουν των προσωπικότητων οι οποίες εμπλέκονται σε μια σχέση. Είτε είναι ερωτική σχέση, είτε είναι φιλική σχέση, είτε είναι επαγγελματική σχέση, είτε είναι απλώς κοινωνική σχέση. Μην πιστεύετε ότι αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι όταν κάνουμε μία σχέση σε οποιοδήποτε τομέα πρέπει τα πράγματα να είναι εύκολα. Μπορεί να συναντήσουμε έναν προϊστάμενο σε μία υπηρεσία, ο οποίος να είναι δύστροπος, να είναι περίεργος. Πρέπει εμείς να μάθουμε την υπομονή και τη διαχείριση μέσα από αυτόν τον άνθρωπο και αυτός ο ίδιος να κατανοήσει κάποια στιγμή αν δημιουργεί υπερβολές ή όχι. Είναι πάρα πολύ απλό. Επίσης κάτι άλλο που έχω ακούσει και που συζητούν πολλοί είναι ότι τι ζώδιο είσαι? Σκορπιός. Ωραία, να κοιτάμε τους Σταύρους απέναντι. Όχι, δεν πάει έτσι. Συνήθως ένα οροσκόπιο ήθιστε να κοιτάμε πάντοτε την ακμή του εβδόμου. Δηλαδή ένα άτομο το οποίο έχει οροσκόπο Τοξότη, όπως έχω εγώ, θα πρέπει να κοιτάει απέναντι το δίδυμο. Θα πρέπει να δει πού είναι ο Ερμής του, θα πρέπει να δει τις γωνίες που κάνει για να μπορέσει να κατανοήσει κάποια πράγματα. Αλλά πριν πάμε σε όλο αυτό το πράγμα, πρέπει να δούμε επίσης έναν άλλον παράγοντα. Τα δύο βασικά φώτα και τους δύο βασικούς ηγέτες της ζωής μας, που είναι τα φώτα μας, ο ήλιος και τη σελήνη. Αυτοί μας παροτρύνουν
να κάνουμε πράγματα. Ο ήλιος είναι ενέργεια και δεν πρέπει να σας διαφεύγει ποτέ από το μυαλό, και η σελήνη είναι ανάγκη. Αυτές λοιπόν οι δύο ενέργειες αποτελούν ένα μείγμα το οποίο δεν πρέπει ποτέ να το ξεχνάμε. Δεν έχει σημασία αν είμαστε ήλιος, οτιδήποτε, δίδυμος, κρυός, σκορπιός, λιοντάρι, ιχθύς. Είναι που είναι η σελήνη μας, και βέβαια πάνω απ' όλα η Αγία Τριάδα ολοκληρώνεται με τον οροσκόπο. Ο οροσκόπος είναι η πύλη για να μπορέσουμε να περάσουμε στο φως. Ο ήλιος είναι οι ενέργειες οι οποίες απαιτούνται, και η σελήνη είναι οι ανάγκες τις οποίες έχουμε για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Να γίνουμε δηλαδή ένας ήλιος. Όλα αυτά θα μπορέσουν να φανούν πολύ περίπλοκα, όμως λύνονται με ένα πολύ απλό τρόπο. Εάν κατανοήσουμε τι διέπει τη ζωή μας, ποιος είναι ο άξονας της προσωπικότητάς μας, ποιοι είμαστε εμείς, ποια είναι τα ενστικτά μας και ποιοι είναι οι παράγοντες που μας σωθούν αναγκαστικά σε μία εξηλαίωση, σε μία εξύψωση, σε μία ανέλυξη πνευματική. Γιατί αυτός είναι και ο σκοπός της ζωής μας. Εάν το συνειδητοποιήσουμε αυτό, με ένα πάρα πολύ απλό μαγικό τρόπο θα κατανοήσουμε αμέσως το διπλανό μας. Θα καταλάβουμε γιατί σκέφτεται έτσι, θα κατανοήσουμε γιατί δημιουργεί αυτές τις αντιπάθειες ή τις συμπάθειες, και βέβαια να δούμε και πώς ουσιαστικά συναλλασσόμαστε με τέτοιου είδους ανθρώπους, οι οποίοι ουσιαστικά λέμε δεν μας κάνουν. Και βέβαια πρέπει να δούμε και τις λύσεις οι οποίες υπάρχουν για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε μια τέτοια σχέση. Θα ξεκινήσω λοιπόν σήμερα για να σας το κάνω με παραδείγματα. Σας έχω και χάρτες για να σας δείξω τις σχέσεις προσωπικότητας που μπορεί να έχει κάποιος και πώς αυτή μεταβάλλεται μέσα από μια συναστρία. Θα δούμε λοιπόν στο σημερινό μας βίντεο, να ξεκινήσω από εδώ, τον άξονα της διανοητικής ανάπτυξης ενός ανθρώπου και το πλαίσιο της προσωπικότητας και ποιοι είναι αυτοί οι πλανήτες οι οποίοι ουσιαστικά χαρακτηρίζουν αυτό που λέμε προσωπικότητα του ατόμου. Πάμε λοιπόν να δούμε εδώ. Έχουμε τριάδες, άγιες τριάδες θα έλεγα. Το κάτω μέρος βλέπετε ότι είναι η ασυνείδητη σφαίρα της ζωής, είναι αυτό που λέμε το ένστικτο, το πώς λειτουργούμε. Μετά περνάμε στη συνειδητή σφαίρα, αυτό που κάνουμε εμείς σαν προσωπικότητα, το εγώ μας πώς εκφράζεται, και οι υπερπλανήτες, οι εξωχρόνιοι που λέμε πλανήτες, Ουρανός, Ποσειδώνας και Πλούτονας, που αποτελούν την ανώτερη οκτάβα πραγμάτων και που ουσιαστικά τι κάνουν, μας δείχνουν τον τρόπο πώς μπορούμε να εξυψωθούμε και να εξατομικευθούμε μέσα στο περιβάλλον μας και να μην αποτελούμε αυτό που λέμε μάζα. Να μην είμαστε απλά ένα σύνολο. Να κατανοήσουμε ότι είμαστε μονάδες χωρίς να ξεχνάμε ότι είμαστε μέρη ενός συνόλου. Πάμε λοιπόν να δούμε τους πλανήτες από την αρχή και επίσης τα σύμβολά τους, τα οποία είναι πάρα πολύ βασικά. Θα δούμε λοιπόν ότι ο πρώτος πλανήτης που εκφράζει το θηλυκό, τη θηλυκή αρχή, και μην αρχίσουμε παρεξηγήσεις άνδρας γυναίκα, είναι η θηλυκή αρχή και η αρσενική αρχή, και αυτές οι αρχές έχουν το λόγο ύπαρξής τους. Θα περάσουμε λοιπόν να δούμε την Αφροδίτη, η οποία εκφράζει την αρμονία, την τελειότητα και την αφοσίωση. Προσέξτε το σύμβολό της, είναι ο πνευματικός κύκλος, η ένωση, ο ενωτικός κύκλος, και από κάτω είναι η γήινη σφαίρα, ο σταυρός της ύλης. Εσωτερικά προς τα κάτω μας δείχνει το δρόμο που πηγαίνουμε προς την ύλη και την πραγμάτωση των πραγμάτων. Εάν πάμε στον Άρη που εκφράζει τα ζωώδια ενστικτά, την παρόρμηση, την ενέργεια, τη δράση, τα κατορθώματα που λέμε, την ανδρική ορμή, γιατί εκφράζει την αρσενική αρχή, βλέπουμε ότι είναι ο κύκλος της ένωσης, ο ενωτικός κύκλος, και εδώ βλέπουμε το βελάκι, το οποίο είναι ο εξωτερικός παράγοντας της δράσης που οθεί το άτομο, οι ενέργειες οι οποίες κάνει για να μπορέσει να δράσει και να παράξει πράγματα. Και ποιο είναι ο σκοπός του? Ουσιαστικά να εντρυφήσει στην ένωση με την Αφροδίτη, η οποία δέχεται και αφομοιώνει την αρσενική αρχή. Εδώ όπως θα βλέπετε και για τους κύκλους και θα δούμε στην πορεία των πραγμάτων τι συμβολίζουν και τα σύμβολα. Σας το έχω εξηγήσει, είναι πολύ μεγάλες έννοιες. Δεν είναι τόσο απλά να τα προσπερνάμε και να μην μένουμε ξαφνικά το εάν ισχύει η αστρολογία ή όχι σε θέματα προβλέψεων, αλλά αν και πόσο μπορούμε να κατανοήσουμε εμείς τον εαυτό μας και πώς μπορούμε να εξελιχθούμε. Τα σύμβολα λοιπόν αυτά έχουμε την αρσενική ορμή,
και τη θηλυκή. Πώς το ενδιάμεσο είναι ο τρόπος σκέψης. Οι τρεις αυτοί παράγοντες στο κάτω μέρος ουσιαστικά μας δείχνουν τι? Την αξιολόγηση που κάνει ο Ερμής και την αναγνώριση που κάνει ο Δίας. Δηλαδή, σκεφτόμαστε κάτι, βλέπουμε κάτι. Ακόμα και μια ερωτική συνύπαρξη, αν υπάρξει ενστικτωδώς, με ζωώδη τρόπο, ενός αρσενικού και ενός θηλυκού, ή μια γενετήσια πράξη ανεξάρτητα από οτιδήποτε. Εκείνο που πρέπει να δούμε είναι ότι πρέπει να έχουμε τον Ερμή σε λειτουργία, δηλαδή να αξιολογήσουμε αυτό το αντικείμενο της σχέσης μας και το μυαλό του, την πνευματικότητά του, και να την αξιολογήσουμε και να την αναγνωρίσουμε μέσω του Δία. Μην ξεχνάτε ότι ο Ερμής και ο Δίας είναι ο άξονας τρίτου ενάτου μέσα σε ένα οροσκόπιο. Αυτοί λοιπόν οι παράγοντες είναι αυτοί που θα μας καθορίζουν το ζωώδες, επαναλαμβάνω, ένστικτο της προσέγγισης μέσα σε μία σχέση ή ασδήποτε μορφής. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και οι τρεις παράγοντες αυτοί δεν μπορούν να τους προσπεράσουμε, γιατί είναι η βασική αρχή. Αυτό που λέμε το ένστικτο, η φύση, αυτό το μου έκανε κλικ. Το ότι μπορέσαμε να διαχειριστούμε κάτι και να αξιολογήσουμε ότι αυτός, όχι, δεν θα πάω με αυτόν, δεν θα πάω με εκείνον, θα κάνω αυτό, όχι, δεν θα συσχετιστώ με αυτόν, θα συσχετιστώ με αυτήν. Παραδείγματος χάρη, σε οποιαδήποτε μορφή δουλειάς. Ο δεύτερος άξονας επάνω, θα δούμε, είναι η συνειδητή σφαίρα. Είναι αυτό που λέμε το εγώ μας, η προσωπικότητα. Και αυτό είναι το πιο βασικό κομμάτι και είναι πανεύκολο να το αναγνωρίσουμε και θα το εξηγήσουμε μετά, γιατί είναι πανεύκολο από τη θέση των πλανητών μέσα σε ένα χάρτη, που αυτά μας ορίζουν πώς μπορούμε να κατανοήσουμε με ένα πανεύκολο τρόπο και να μην χαθούμε μέσα στον κικαιώνα των γωνιών και όψεων και καταστάσεων και ερμηνεών που μπορεί να έχει ένα οροσκόπιο. Εδώ λοιπόν έχουμε τον Κρόνο, τη Σελήνη και τον Ήλιο. Θα πρέπει εδώ να δούμε μια άλλη συσχέτιση με αυτή η οποία είναι γνωστή. Η μνήμη, ουσιαστικά, πολλοί πιστεύουν ότι η Σελήνη είναι μνήμη. Βεβαίως, είναι μνήμη, είναι το κύτταρο, είναι όχι το κύτταρο του Πλούτονα, είναι ουσιαστικά η κυτταρική μνήμη με την έννοια των παραδόσεων που έχουν υπάρξει. Όμως, το σώμα από μόνο του, το οποίο εκφράζεται μέσω του χρόνου, που είναι το φυσικό σώμα, η μορφή δηλαδή που λέμε, το πυκνό και όχι το αιθερικό και το αστρικό σώμα, το πυκνό φυσικό σώμα, είναι ο Κρόνος, ο οποίος μας έχει και τη δομή της σκέψης. Και είναι επίσης παράγοντας της ανάγκης της προστασίας, η οποία υπάρχει, ο Κρόνος να προστατεύσει τα κεκτημένα. Τι είναι λοιπόν ο Κρόνος? Κρόνος ίσον χρόνος. Όλες οι ενέργειες τις οποίες κουβαλάμε από προηγούμενες ζωές, από το παρελθόν μας, αν πιστεύει κάποιος, αν δεν πιστεύει δεν έχει σημασία, τι να κάνουμε. Ο Κρόνος λοιπόν μας έχει δομήσει με διάφορα πράγματα και μας χτίζει την προσωπικότητα. Η προσωπικότητα τι είναι ουσιαστικά? Το χτίσιμο όλων των εμπειριών τις οποίες έχουμε από το παρελθόν. Γι' αυτό βλέπουμε έναν άτομο το οποίο έχει μία α προσωπικότητα και ένα άλλο έχει μία β προσωπικότητα. Εκείνο λοιπόν που χαρακτηρίζει τον Κρόνο είναι ουσιαστικά η δόμηση. Και η δόμηση έχει λόγω ύπαρξης, λόγω της σκέψης, η οποία τον επαναφέρει από προηγούμενες καταστάσεις να δομήσει ένα σώμα και μία ψυχή, η οποία μπορεί να σταθεί μέσα σε αυτό το περιβάλλον. Η σελήνη είναι η ανάγκη πλέον, αφού έχουμε το φυσικό σώμα, να κάνει επαφές. Δεν γίνεται να μην κάνουμε επαφές. Πρέπει οπωσδήποτε, αυτή είναι και η βασική αρχή. Να έχουμε λοιπόν μία σελήνη, η οποία ουσιαστικά τι κάνει? Αρχίζει και διαφοροποιεί την εκτίμηση. Δεν είναι όλος ο κόσμος ναι μεν αλλά πρέπει κάπου να κάνουμε κάποιες εκλογές, δηλαδή να επιλέξουμε κάποια πράγματα. Και έχουμε και πρόσωπα. Και ο ήλιος είναι ο έλεγχος, η αυτογνωσία, είναι η τάση για επέκταση, η ανάγκη για επέκταση, και οι τρεις πλανήτες έχουν τη βασική λέξη από κάτω, ανάγκη. Είναι η βασική ανάγκη του ανθρώπου για να υπάρξει μέσα σε αυτό το γήινο περιβάλλον της ύλης. Εδώ λοιπόν αρχίζουμε και λέμε τα σύμβολα. Βλέπετε ότι έχουν κάποιες έννοιες. Εδώ σας είχα πει και την άλλη φορά, ο ήλιος είναι κάτι πάρα πολύ απλό, είναι το σύμπαν ολόκληρο, αλλά μία κοκκίδα στη μέση είναι ο ήλιος του κάθε ένα από εμάς, του καθενός από εμάς. Δηλαδή
είναι η ατομικότητα του καθενός. Εάν κόψουμε τον ήλιο στη μέση, έχουμε μία σελήνη, η οποία ψάχνει να βρει το συμπλήρωμά της. Και αν δείτε και τον Κρόνο, ουσιαστικά είναι ο σταυρός της ύλης, ο οποίος πιέζει προς τα κάτω τη δεκτικότητα της σελήνης. Γιατί οι βασικές αρχές που υπάρχουν πρέπει να διατηρηθούν. Αυτό που συζητάμε σήμερα, ότι έχουν χαθεί αξίες, ότι έχουν χαθεί αρχές, ότι έχουν χαθεί τα πάντα, είναι γιατί έχει χαθεί ο χρόνος. Δεν προσπερνάμε τα πράγματα και δεν τους δίνουμε τη βαρύτητα που πρέπει να τους δώσουμε. Θα τα αναλύσουμε αυτά στη συνέχεια και πάμε στους υπερεξεχρόνιους, υπερπροσωπικούς πλανήτες που είναι ο Ουρανός, ο Ποσειδώνας και ο Πλούτονας. Θα καταλάβετε την σειρά εάν τους πάρουμε από κάτω προς τα πάνω. Να δείτε λοιπόν ότι ο Ουρανός είναι η εξατομίκευση του ανθρώπου. Είναι δηλαδή αυτό το ξεφεύγω από τη μάζα και ουσιαστικά τι κάνω. Είναι αυτό που είχα πει και την άλλη φορά. Η επιστήμη λέει αυτό. Μάλιστα, το δέχομαι. Να το δω και μόνος μου. Πώς είναι. Όχι αποδέχομαι ό,τι μου λέει η τηλεόραση, ό,τι μου λέει η επιστήμη, ό,τι μου λέει η θρησκεία, ό,τι μου λέει ο καθηγητής στο πανεπιστήμιο. Όχι. Οι μεγάλες ιστορίες γίνανε από τους μεγάλους αμφισβητείες. Αυτοί που αμφισβήτησαν και ουσιαστικά μπόρεσαν να προοδεύσουν τα πράγματα και να εξατομικεύσουν τα πράγματα. Από εκεί και πέρα είναι ο Ποσειδώνας που δημιουργεί το μεγάλο ιδεαλισμό, την ευαισθησία και το όραμα για να μπορέσει να δημιουργήσει κάτι πάρα πολύ πιο δυνατό από το ήδη υπάρχον σύστημα. Και φυσικά ο Πλούτονας που είναι η μεταμόρφωση και η αλλαγή του εαυτού. Ο πιο απομακρυσμένος πλανήτης, ο πιο δύσκολος πλανήτης που ουσιαστικά αυτός είναι το κύτταρο και που αναγκάζει το κύτταρο να υποστεί τις αλλαγές προς όφελός του. Γι' αυτό λέω ό,τι και αν μας κάνει ο Πλούτονας είναι για καλό μας. Αυτός ο θάνατος ο οποίος λέμε εντός εισαγωγικών υπάρχει για το άτομο, είτε είναι φυσικός είτε μεταφορικός, λειτουργεί πάντοτε υπέρ του ατόμου. Εδώ λοιπόν, εάν δείτε και τα σύμβολα, έχουν ο Ποσειδώνας, η Σελήνη και ο Ερμής με το Δία, έχουν το ημικύκλιο, το οποίο αυτό ημικύκλιο είναι η αρχή της δεκτικότητας και αυτό έχει σχέση με το συναίσθημα, με την ψυχή. Και αν πάρουμε τους πλανήτες από την αρχή θα καταλάβουμε πώς λειτουργούν τα πράγματα. Πάμε να δούμε λοιπόν. Η Αφροδίτη. Η Αφροδίτη είναι μία ανάγκη να κρατήσουμε και να βλέπουμε τα πράγματα με αρμονία. Να μην χαλάσουμε λοιπόν τη συνταγή, αλλά να κρατήσουμε και να αφομοιώσουμε το ευγενές. Να προσπαθήσουμε για το τέλειο. Ενστικτωδώς. Έχει μία ανάγκη λοιπόν κλειστή η θηλυκή αρχή να προστατεύσει τα κεκτημένα της. Αυτή λοιπόν η Αφροδίτη, η επέκτασή της χρειάζεται μεγαλύτερη προστασία από το ίδιο το σώμα, από την ίδια τη δομή της σκέψης, την οποία εκφράζει ο Κρόνος. Και εφόσον λοιπόν από ο Κρόνος δομήσει τη σκέψη, ακολουθεί η διαδικασία του ουρανού που είναι η εξατομίκευση. Εκεί ξεφεύγουμε και δημιουργούμε μια άλλη μέθοδο για να εκλεπτύνουμε το πράγμα και να το κάνουμε πιο φινετσάτο, πιο καλύτερο. Να το πούμε ένα παράδειγμα. Ας πάρουμε λοιπόν ότι η Αφροδίτη εδώ είναι ο χρυσός, είναι τα σπέρματα του χρυσού που βλέπουμε, τα κομματάκια του χρυσού που βρίσκουμε στο έδαφος. Ο Κρόνος δομεί όλη αυτή τη μάζα σε, ας το πούμε, πλάκες χρυσού και έρχεται ο ουρανός να κάνει το κόσμημα. Να εξατομικεύσει δηλαδή από ένα κομμάτάκι χρυσού, να κάνει ένα δαχτυλίδι το οποίο έχει μεγαλύτερη αξία από ίδιο το εκείνο το αντικείμενο. Ένα απλοϊκό παράδειγμα σας δίνω. Εδώ πάμε στη σκέψη που ξεκινάει αφού κάνουμε την αξιολόγηση ενός ανθρώπου ο οποίος γνωρίζουμε. Μιας απλής σχέσης με οτιδήποτε. Γνωρίζουμε, βλέπουμε, συμπαθούμε ή όχι, αυτό είναι δουλειά της σελήνης. Δηλαδή, αφού το δούμε, το αξιολογήσουμε, αρχίζουμε να το συμπαθούμε ή όχι, και αυτό είναι ανάγκη της σελήνης, και από εκεί και πέρα, αφού το δέσουμε όλο αυτό το πράγμα, πάμε στον Ποσειδώνα, ο οποίος τι είναι? Η ταυτοποίηση και η κατανόηση ότι αυτό είναι κάτι ξεχωριστό. Και από εκεί και πέρα αρχίζει μια άλλου είδους σχέση. Μπορεί να είναι οτιδήποτε σύμβολο. Δεν σημαίνει ότι μπορεί να είναι έμψυχο, μπορεί να είναι και άψυχο, μπορεί να είναι και μια ιδέα. Όλο αυτό το πλαίσιο κινείται μέσα από τον Ποσειδώνα. Και πάμε στην τρίτη σειρά. Εδώ έχουμε τον Άρη. Είναι το ένστικτο. Είναι το ένστικτο της δράσης. Έρχεται λοιπόν ο ήλιος και λέει αυτή τη δράση πρέπει να την ελέγξω με γνώση. Τη γνώση της προσωπικότητάς μου. Και αφού λοιπόν το δέσω όλο αυτό θα μεταμορφωθώ σε κάτι καλύτερο. Όταν γνωρίζεις τον εαυτό σου μεταμορφώνεται.
Αυτά λοιπόν, εάν τα πάρουμε σε οποιοδήποτε μορφή, θα δούμε λοιπόν ότι ακόμα και αν το πάμε και θρησκευτικά να το πάρουμε, είναι ο πρώτος άξονας, Αφροδίτη, Κρόνος, Ουρανός, ουσιαστικά είναι η γέννηση, έτσι, το φυσικό σώμα δηλαδή σαν γέννηση, σαν ύπαρξη. Το δεύτερο είναι η βάφτιση, σαν μυστήρια μιλάμε τώρα, με την έννοια της κατανόησης ότι ανήκω κάπου και είμαι κάπου και αυτό το κάνω ιδεολογία. Και το τρίτο είναι η μεταμόρφωση. Το τρίτο στάδιο, εκεί η επί του όρους ομιλία που λέμε. Εντάξει, η μεταμόρφωση δηλαδή του εαυτού που πλέον γίνεται κάτι συμπαντικό. Φεύγει από το κομμάτι το υλικό και περνάει σε ένα άλλο πιο συμπαντικό κομμάτι. Και αυτή είναι η μεγάλη δύναμη. Όμως το μεγάλο πρόβλημα είναι εδώ, η λεγόμενη συνειδητή σφαίρα. Γιατί πριν περάσουμε στην ανάπτυξη τη διανοητική και υποτίθεται ότι έχουμε αφήσει και το ζωώδες ένστικτο πίσω μας, ή το αφήνουμε να συνλειτουργεί μαζί με την προσωπικότητά μας, αλλά πρέπει να κάνουμε την αξιολόγηση, εννοείται. Φτάνουμε λοιπόν σε αυτούς τους τρεις παράγοντες που πρέπει να κατανοήσετε ότι είναι η βασική Αγία Τριάδα, με την έννοια ότι ο Κρόνος, το φυσικό σώμα, οι ανάγκες του για προστασία που μας χαρακτηρίζουν έχουν την ακολουθία τους και το φως τους παίρνουν από τη σελήνη, η οποία ή δείχνει τη συμπάθεια ή την αντιπάθεια σε κάτι, και ο ήλιος βέβαια, ο οποίος είναι η αυτογνωσία, που οδηγούμαστε στην αυτογνωσία, και μετά από αυτό έρχεται η εξέλιξη, η ανάγκη της επέκτασής μας σε κάτι πολύ πιο ανώτερο. Αυτά όμως τώρα πάμε να τα δούμε μέσα σε ένα χάρτη και πώς όταν θα τα βλέπετε, χωρίς να ξέρετε οτιδήποτε άλλο, βλέποντας το δικό σας χάρτη, μπορεί να έχετε μια απλή κατανόηση της δικής σας προσωπικότητας και από εκεί και πέρα με άλλες λεπτομέρειες μπορούμε να συζητήσουμε, να δούμε το εξελικτικό μας πεδίο και πώς μπορούμε να κατανοήσουμε σε ένα συναστριακό χάρτη τη σχέση μας με τον άλλον. Εδώ λοιπόν φεύγουμε και πάμε να δούμε το χάρτη. Εδώ έχω φτιάξει ένα χάρτη ο οποίος μας κινεί τις θέσεις, μας δείχνει τις θέσεις των πλανητών, που είναι η καλύτερη τους τοποθέτηση για να εκφράσουν αυτό το οποίο εκπέμπουν. Αν παρατηρήσετε, το εγώ της σελήνης εκφράζεται μέσα από το 12ο και τον πρώτο οίκο. Και εδώ το εσύ είναι η δυτική πλευρά, είναι ο 7ος και ο 6ος οίκος. Αυτά έχουν μια πολύ βαρύνουσα σημασία, ειδικά ο 6ος που προετοιμάζει το άτομο από το δημιουργικό κομμάτι του λιονταριού, το έχω πει και σε άλλο βίντεο, να αναγνωρίσει, να αφήσει τον εαυτό του και να κατανοήσει τη θέση των άλλων και τη συνύπαρξη με τους άλλους στον 7ο οίκο. Και από εδώ, στον 12ο, είναι, αν θέλετε, το δείγμα της πίεσης, το συναισθηματικό πεδίο του ανθρώπου που έχει ανάγκη να εκφραστεί και που περνάει από το 12ο, από το ασυνείδητο, περνάει μπροστά στη σφαίρα του συνειδητού και εμφανίζεται ως ύπαρξη στον πρώτο οίκο. Οι οίκοι λοιπόν από τον δεύτερο μέχρι και τον πέμπτο, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος, πέμπτος, είναι το μέρος όπου εκφράζεται καλύτερα ο Κρόνος. Γιατί παρέχει καλύτερη ασφάλεια, μας φέρνει μνήμες από το παρελθόν, πώς μπορούμε ουσιαστικά να κρατήσουμε, να συντηρήσουμε αν θέλετε το κομμάτι το οποίο έχουμε σαν γνώση και πώς μπορούμε να επεκταθούμε. Είναι αυτό που είχαν ρωτήσει το Σωκράτη, αν εσύ που γνωρίζεις τα πάντα και που λες ότι αν έρθει συναντήσεις την αλήθεια, συναντήσεις το δίκαιο κτλ. Πώς θα το αναγνωρίσεις? Και λέει, πώς θα το γνωρίσεις? Και λέει, δεν θα το γνωρίσω, θα το αναγνωρίσω, γιατί η γνώση προϋπάρχει. Αυτή λοιπόν τη γνώση, την κεκτημένη γνώση, την εκφράζει ο Κρόνος. Η δόμηση λοιπόν της σκέψης από το παρελθόν. Έχουμε λοιπόν τη σελήνη και έχουμε λοιπόν εδώ τον ήλιο, που είναι στους 4 οίκους 8ο, 9ο, 10ο και 11ο, που εκφράζουν το ανώτερο εγώ και που εδώ ο ήλιος ουσιαστικά τι κάνει? Εκπέμπει όλες τις ακτίνες του για να φωτίσει όλο το περιβάλλον του. Η σελήνη που παίρνει το φως, ουσιαστικά γιατί ξέρουμε ότι η σελήνη δανείζεται το φως από τον ήλιο, μέσα από τον 12ο και τον πρώτο οίκο έχει την ανάγκη το εγώ να συνεργαστεί με το εσύ. Και όλο αυτό το πράγμα θα έχει επιτυχία εάν δεν υπάρχει μία
δυστοκία, μία αν θέλετε κακή μέτρηση, προσέγγιση, διάθεση, συνέβρεση, γωνίες κτλ. Με τον χρόνο. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι, γιατί εδώ ο χρόνος είναι ο καθοδηγητής που θα μας οδηγήσει να δούμε πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τα πράγματα. Το κομμάτι από το 13ο, 14ο, από τον 3ο 10ο, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6, εκεί, από εδώ 10ος μέχρι τρίτο, είναι όλο το πράγμα, είναι αυτό που λέμε ανατολικό ημισφαίριο και που εκφράζει εν ολίγης το εγώ. Από τον 1ο μέχρι τον 4ο, ή αν θέλετε από τον 4ο μέχρι τον 1ο, είναι το δυτικό ημισφαίριο και που ουσιαστικά καθορίζει το εσύ, είναι οι άλλοι. Εδώ από τον 1ο μέχρι τον 7ο είναι το κομμάτι, το κάτω ημισφαίριο, το οποίο ουσιαστικά είναι η κληρονομιά μας, είναι οι καταβολές μας, είναι η πρώιμη ηλικία μας, είναι τα προβλήματα τα οποία έχουμε συσσωρεύσει χρόνια τώρα και παρελθόν και τα οποία πρέπει να επιλύσουμε. Και εδώ από εδώ επάνω είναι η εξωτερικεύση ή αν θέλετε η θυματοποίηση του ατόμου, το οποίο καλείται να υπάρξει μέσω των εμπειριών και μέσω ειδικά των περισσότερων αρνητικών εμπειριών για να μπορέσει να συνειδητοποιήσει και να εξελιχθεί. Είναι δηλαδή πληρώνει το τίμημα της απόδρασης πια προς κάτι πιο ανώτερο, εξελικτικά. Έτσι λοιπόν έχουμε Κρόνος στους αυτούς τους οίκους, έχουμε 12ος και 1ος και 6ος και 7ος η σελήνη, η ανάγκη για σχέσεις και από εδώ η θέση του ήλιου που ουσιαστικά είναι από τον 8ο, 9ο, 10ο και 11ο που μας δείχνει τη δυναμική των πραγμάτων. Αυτό λοιπόν είναι ένα κομμάτι το οποίο οπουδήποτε μπορούμε και θα το δούμε στη συνέχεια μέσα σε οροσκόπια, είναι ο βασικός άξονας. Βλέποντας ένα χάρτη θα καταλάβετε τις θέσεις τους και πώς μπορεί να λειτουργήσει. Θα μου πείτε τώρα και αν δεν είναι αλλού οι πλανήτες. Σωστά. Η θέση λοιπόν του ήλιου, ερχόμαστε πάλι σε αυτό το σημείο, η θέση του ήλιου είναι όπως είπαμε στο άνω διάζωμα 8ο, 9ο, 10ο, 11ο. Εάν βρεθεί στο κομμάτι του 2ου, 3ου, 4ου, 5ου, εδώ τι κάνει, πέφτει στο περιθώριο του χρόνου. Και εδώ τι γίνεται, εδώ βλέπουμε προσωπικότητες οι οποίες ουσιαστικά ζητάνε επιβεβαίωση. Δεν μπορούν να δράσουν μόνοι τους, δεν έχουν το φως τους, αυτό που πρέπει, και ουσιαστικά τι κάνουν, επικαλούνται αναμνήσεις από το παρελθόν, δοξασίες από το παρελθόν, για να μπορέσουν ουσιαστικά να κρατήσουν τα ήθη και τα έθιμα και τις λαϊκές παραδόσεις που λέω, για να μπορέσει να λειτουργήσει και να εκφραστεί ο ήλιος. Δεν είναι μια καλή τοποθέτηση δηλαδή ο ήλιος σε αυτούς τους οίκους. Ουσιαστικά την επιβεβαίωση την έχει από τον χρόνο, να την πάρει από τον χρόνο, δηλαδή από την επιβεβαίωση από τους άλλους, από την επιβεβαίωση από τις μνήμες του, από την επιβεβαίωση του πατρικού του, αν θέλετε, του σπέρματος από το οποίο έχει ξεκινήσει να υπάρχει και το οποίο είναι διαδοχικά χρόνια πριν. Εάν βρεθεί ο ήλιος στο 12ο ή 6ο ή 7ο, δεν είναι επίσης μία καλή σχέση. Γιατί εάν βρεθεί εδώ πέρα στο κομμάτι του εγώ, ουσιαστικά θα βάλει την νοημοσύνη, γιατί και οι τρεις πλανήτες εκφράζουν την νοημοσύνη και την προσωπικότητα, σε μία να πάρει σεληνιακή αν θέλετε τροχιά και να αρχίζει να δένεται με τα συναισθήματα και να παρασύρεται από τα συναισθήματα των άλλων, σε σημείο το οποίο μπορεί να του φέρει πάρα πολλές δυσκολίες. Εδώ θα είναι απορροφημένο στο πώς θα καλλιεργήσει ένα εγώ και την ανάγκη για το πώς θα δράσει και θα ψάχνει να βρει ανθρώπους για να το καταλάβουν στο ίδιο μέγεθος που εκπέμπει ο ίδιος. Εάν βρεθεί στην πλευρά του εσύ, ουσιαστικά θα έρχεται σε μία σύγκρουση με την προσωπικότητά του και πολλές φορές θα παραιτείται ή θα προσαρμόσει τον εαυτό του σε ό,τι θέλουν οι άλλοι, στην πλευρά του εσύ. Και αυτό είναι ό,τι χειρότερο, γιατί δεν θα μπορέσει ποτέ να είναι ο εαυτός του. Εδώ μιλάμε για μία πολύ δύσκολη κατάσταση για το άτομο, το οποίο πρέπει να το κατανοήσει και πρέπει να μπει σε μία διαδικασία σκέψης ότι πρέπει να ξεχωρίσει τους άλλους από τον εαυτό του, να φροντίσει τη δυναμική του εαυτού του, να ελέγξει την αυτογνωσία του για να μπορέσει να τη μεταφέρει και στους άλλους. Έτσι μόνο μπορεί να λειτουργήσει. Αλλιώς είναι χαμένος κόπος.
Εάν η σελήνη τώρα πάει στο επάνω διάζωμα, στη θέση του ήλιου, εκεί φέρεται σαν να είναι ουσιαστικά ήλιος, χωρίς να είναι ήλιο όμως. Εκεί λοιπόν τι γίνεται, η δημοφιλία της, γιατί η σελήνη είναι η δημοφιλία, δεν κοιτάει τα επιτεύγματά της, δεν κοιτάει τι έχει κάνει, δεν κοιτάει πώς μπορεί να λάμψει, κοιτάει να είναι αρεστή, κοιτάει να είναι δημοφιλής, κοιτάει να είναι καλή. Και εκεί χάνει το νόημά της, δηλαδή ζει από το χειροκρότημα. Αυτή η θέση όμως, όπως εδώ και σε αυτή τη θέση, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, τρίτο, τέταρτο, όχι το πέμπτο, θα εξηγήσω γιατί, τρίτο, τέταρτο και ένατο, δέκατο είναι διαφορετική η θέση της σελήνης, εδώ, δηλαδή η σελήνη εδώ, γιατί εδώ είναι η εξατομίκευση, ο ένατος και ο δέκατος και ο τρίτος και ο τέταρτος είναι η εξατομίκευση του ατόμου. Εδώ λοιπόν χάνει την εξατομίκευσή της η σελήνη και ουσιαστικά τι κάνει, ακολουθεί άλλα μονοπάτια τα οποία δεν την εκφράζουν. Νομίζει ότι κάτι είναι χωρίς να είναι αυτό που πρέπει να είναι. Στον τρίτο και τον τέταρτο όμως οίκο, επειδή είναι θέσεις της μνήμης της, την οποία εμπεριέχεται και των συναισθημάτων της που έχει καταγραφεί στο μνημονικό της χρόνια τώρα η σελήνη, έρχεται στη θέση του χρόνου εδώ πέρα, ουσιαστικά είναι στα νερά της, αλλά δεν μπορεί να εκφραστεί τόσο όσο θα έπρεπε και εδώ είναι λίγο πιεσμένη, θα έλεγα, με μια ανασφάλεια, γιατί από τη φύση της σελήνη είναι ανασφαλής και έτσι σε αυτό το κομμάτι εκφράζει μεν το εγώ της, αλλά με έναν τρόπο θα έλεγα πάλι όπως είπα όχι στην πρέπουσα κατάσταση που της αξίζει. Δηλαδή είναι το χειροκρότημα. Εδώ όμως θα βοηθήσει τους άλλους, όπως και ο ήλιος σε αυτές τις θέσεις του εγώ, να θεραπεύσει και να οθήσει ανθρώπους προς τη δημιουργία. Γιατί είναι ένα φως, μην ξεχνάμε ότι η σελήνη και ο ήλιος δεν είναι πλανήτες, εμείς τους λέμε πλανήτες, ουσιαστικά είναι τα φώτα. Έτσι. Λοιπόν, τους δίνουμε τη δυναμική να παίξουν πάνω σε αυτό το μοτίβο. Η θέση λοιπόν της σελήνης μπορεί να γίνει και να οθήσει ανθρώπους, να θεραπεύσει ανθρώπους μέσα από τη δυναμική της εδώ σαν μνήμη, για να μπορέσει να οθήσει ανθρώπους σε δημιουργία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ανέφερα λοιπόν και είπα όχι σελήνη στο δεύτερο και στον πέμπτο ή στον όγδοο και στον ενδέκατο, γιατί η σελήνη από τη φύση της είναι ασταθής. Όταν βρεθεί λοιπόν στους σταθερούς οίκους, δεύτερο, πέμπτο, όγδοο και ενδέκατο, ουσιαστικά τι γίνεται, μπερδεύεται. Από τη φύση της είναι ασταθής. Όταν πέφτει σε ένα σταθερό περιβάλλον, εκεί αρχίζει και ψάχνεται, χάνει την ταυτότητά της. Και εκεί αρχίζει, για να αποφύγει όλο αυτό, να γίνεται επιλεκτική. Όταν βλέπουμε λοιπόν σελήνη στο δεύτερο, πέμπτο, όγδοο και στον ενδέκατο, είναι σελήνες οι οποίες ουσιαστικά δρούν σε ένα περιβάλλον το οποίο το αφομοιώνουν με δύναμη, αισθάνονται τη δυναμική του και για να μπορέσουν να αποφύγουν την αστάθεια γίνονται επιλεκτικοί. Εκεί δηλαδή ξέρουμε με ποιους έχουμε να κάνουμε. Θα φροντίσει, μην ξεχνάτε ότι η σελήνη είναι πάντοτε ασφάλεια, από χέρι της ψάχνει, είναι ανασφαλής από χέρι, από τη φύση της και ψάχνει πάντοτε για ασφάλεια. Στα σταθερό ζώδια λοιπόν θα γίνει πιο επιλεκτική. Εκεί λοιπόν όταν θα δείτε να έχετε μια σελήνη στον 11ο ή στον 8ο, θα δείτε ότι είσαστε ένας άνθρωπος ο οποίος συναισθηματικά ψάχνει αυτή την ασφάλεια. Και αναλόγως που είναι, αν είναι στον 8ο θα ψάχνει τη συναισθηματική ασφάλεια, αν είναι στον 5ο θα ψάχνει την ασφάλεια της ταυτότητάς της, ποια είναι σαν ύπαρξη, αν είναι στον 2ο θα ψάχνει οικονομική ηλική ασφάλεια και στον 11ο θα ψάχνει για μια νοητική ασφάλεια, αναλόγως βέβαια με τη φύση του ζωδίου στο οποίο βρίσκεται και πάνω απ' όλα μην το ξεχνάμε τι όψεις κάνει. Εάν ο Κρόνος τώρα από εδώ βρεθεί στο επίπεδο του ήλιου, σε αυτό τον άξονα εδώ πέρα, 8ο, 9ο, 10ο και 11ο. Εδώ λοιπόν τι κάνει. Εδώ είναι ένα κομμάτι, ειδικά στον 9ο και στον 10ο, είναι ένα κομμάτι του Κρόνου, το οποίο από τη φύση του ταιριάζει. Γιατί είναι ένας πλανήτης ο οποίος εκφράζει και δομεί την εξουσία. Έχει τη γνώση της εξουσίας, την έχει, αλλά πάει στη θέση του ήλιου. Και εκεί όταν έρθει στη φύση του την κανονική που είναι, αλλά κάτω στο περιβάλλον του ήλιου, πολλές φορές μπορεί να γίνει αυταρχικός. Εδώ λοιπόν στον 9ο και στο 10ο μπορεί να δούμε αυταρχικά άτομα, υπερόπτες, οι οποίοι ουσιαστικά τι κάνουν, έχουν ένα υπερεγώ, το οποίο δεν μπορούν να το διαχειριστούν καλά και πέφτουν σε λάθη. Είναι μόνιμη παγίδα η εξουσία
ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται έχουν τον χρόνο εκεί, και ειδικά στο μεσουράνημα, και έχουμε παραδείγματα, θα σας δείξω μετά, που μας δείχνουν ότι πώς η σύγκρουση αυτή γίνεται, παίρνει άλλες διαστάσεις, γιατί δεν μπορούν να κατανοήσουν το χώρο και την εξουσία του ήλιου, ο οποίος είναι τελείως διαφορετικός. Στον ήλιο, όταν βρίσκεται απάνω και να εκτεθεί ο ήλιος, δεν τον ενοχλεί τίποτα. Είναι ήλιος, λάμπει. Δεν μπορεί να τον αλλάξεις με τίποτα. Η αξία του δεν χάνεται με τίποτα. Ο Κρόνος όμως εδώ προσβάλλεται. Εάν πέσει ο Κρόνος στη θέση του 12ου, στη θέση του 7 και του 6, που είναι το εσύ, δηλαδή εγώ και εσύ, εδώ είναι η χειρότερη του. Εδώ έχουμε τον περιορισμό των σχέσεων, γιατί γίνεται πολύ επιλεκτικός. Ο Κρόνος από τη φύση του είναι συντηρητικός. Έτσι θα κρίνεται και αν κάποιος είναι προοδευτικός στα αλήθεια ή συντηρητικός σε ιδεολογικό επίπεδο, το λέω, αλλά αυτό δεν είναι μονάχα για πολιτικό επίπεδο, είναι και για, όταν λέμε συντηρητικό ή προοδευτικό, δεν εννοούμε το πολιτικό προφίλ, εννοούμε το άτομο το οποίο ουσιαστικά ξέρει να κρατάει, γιατί συντηρητικός αυτός είναι ο άνθρωπος που ξέρει τι θα συντηρήσει, θα κρατήσει και τι θα προοδεύσει, γιατί δεν νοείται ο άνθρωπος να σκέφτεται μόνο συντηρητικά και σε κλειστές δομές και να μην αφήνει το πλαίσιο της πρόοδου να υπάρχει, γιατί αλλιώς αυτό είναι θάνατος. Άρα κανένας ουσιαστικά, μην κακολογούμε και λέμε αυτός είναι συντηρητικός, είναι σάπιος κτλ. Όχι, έχει και αυτός το μικρόβιο της εξέλιξης μέσα του, απλά δεν ξέρει πώς να το διαχειριστεί. Απλώς λοιπόν όλο αυτό το κομμάτι είναι σημαντικό κατ' εμέ για να κατανοήσουμε τις θέσεις των πλανητών πριν δούμε τις αξίες τους. Εάν δούμε λοιπόν εδώ τον Κρόνο και στο επίπεδο του εγώ και με το εσύ, θα δούμε λοιπόν ότι υπάρχει αυτό το κράτημα. Ειδικά αν σε συναστρία δείτε τον Κρόνο του αλουνού να πέφτει στον 7ο, παρότι οι περισσότεροι το φοβούνται, είναι πάρα πολύ σημαντικός. Διότι αυτός θα σας βάλει σε ένα περιορισμό. Δεν θα είναι ο Κρόνος ο οποίος κάνει παιχνίδια, εκτός και αν του δώσετε εσείς δικαίωμα. Έτσι. Θέλω να πω δηλαδή, ο Κρόνος δεν είναι διατεθειμένος στον 7ο, σας προσέχει, σας συντηρεί. Μην το ξεχνάτε αυτό. Έχει ανάγκη προστασίας. Εδώ συντηρεί τον εαυτό του, στο 12ο συντηρεί το εγώ, εδώ συντηρεί το εσύ. Συντηρεί εσάς δηλαδή, ουσιαστικά. Πάει στην αντίθετη πλευρά, έναν άτομο δηλαδή το οποίο γνωρίζετε και έχει τον Κρόνο στον 7ο, ουσιαστικά σας συντηρεί. Εάν έχει και τους δύο πλανήτες σε αντίθεση, υπάρχει μια σύγκρουση πλέον, για θα δούμε και τέτοιο παράδειγμα, όπου το άτομο αποκόβεται πια, γιατί μπαίνει σε μια διαδικασία να θέλω να κάνω σχέση, να εμποδίζομαι από τις σχέσεις τις οποίες πρέπει να επιλέξω για να είναι σημαντικές και πρέπει να βρω αυτό που θα με προστατεύσει, και εκεί χάνει την μπάλα. Θα το δούμε όμως στη συνέχεια. Ελπίζω μέσα από αυτό το κομμάτι να κατανοήσετε ότι το πιο βασικό είναι ότι οι θέσεις των τριών πλανητών της προσωπικότητας παίζουν κυρίαρχο ρόλο, γιατί αυτές καθορίζουν την έκφρασή μας. Μπορεί να έχετε την καλύτερη συναστρία με τον οποιονδήποτε. Μπορεί να έχετε πολλά πράγματα. Εάν η σελήνη σας, παραδείγματος χάρη, είναι στο 19ο, 3ο, 4ο, ενώ θα έχετε την ασφάλεια και θα είσαστε ικανοποιημένοι με το άτομο, εσείς θα κοιτάτε να είσαστε το άτομο το οποίο θα θέλετε τη δημοφιλία σας, θα θέλετε να αναγνωριστείτε, θα θέλετε ακόμα κάτι περισσότερο, και αυτό μπορεί να καταστρέψει μια σχέση. Άρα καλό θα είναι λοιπόν να βρείτε τις ισορροπίες μέσα από τους πλανήτες αυτούς της προσωπικότητας και να δείτε, χωρίς να κοιτάξετε γωνίες, χωρίς να κοιτάξετε τίποτα άλλο, είναι πάρα πολύ απλό, βλέποντας το απλό στον αχάρτη, να κατανοήσετε σε ποιο επίπεδο βρισκόσαστε και να δείτε Κρόνος στο 10ο, παραδείγματος χάρη. Μήπως είμαι λίγο αυταρχικός στη δουλειά μου? Μήπως είμαι λίγο αυταρχικός? Μήπως κάνω λάθη και δεν το αναγνωρίζω? Γιατί ο ήλιος μπορεί να αναγνωρίσει το λάθος του. Ο Κρόνος δεν το αναγνωρίζει, γιατί έχει δομή σκέψης τέτοιο τρόπο που αποκλείται να κάνω λάθος. Εδώ επίσης ο Κρόνος στον 7ο δεν είναι προσαρμόσιμος, έχει μια δυσκολία. Ελέγχει γιατί θέλει να προστατεύσει και δεν μπορεί. Αν έχετε λοιπόν ένα Κρόνο εδώ, στον 7ο σας, δείτε μήπως ουσιαστικά θέλετε μια προστασία, αλλά ουσιαστικά διστάζετε να κάνετε σχέσεις. Γι' αυτό και άτομα τα οποία λέμε πριν από την πρώτη επιστροφή του χρόνου, πριν από τα 30 τους δηλαδή, αν έχουν Κρόνο στον 7ο, απαγορεύεται να παντρευτούν.
Απαγορεύεται εντός εισαγωγικών, το λέω βέβαια, έτσι. Γιατί δεν μπορούν να αποδώσουν και να κατανοήσουν τι σημαίνει χρόνος απέναντι. Πρέπει να φτάσουν να νιώσουν την πρώτη επιστροφή του χρόνου, να νιώσουν την ασφάλεια και τη δυναμική του χρόνου στον 7ο, αν τον έχουν, ή στον 6ο, για να μπορέσουν να συνειδητοποιήσουν τι δουλειά κάνει ο χρόνος. Φίλοι μου, είναι πολύ απλό η αστρολογία, αλλά επίσης είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί για να κατανοήσεις την απλότητά της και τη σύλληψη των πραγμάτων τα οποία διέπουν όλοι οι πλανήτες σε ένα οροσκόπιο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το συλλάβεις, αλλά όταν συλλάβεις την απλότητά του γίνεται ένα παιχνιδάκι. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα χάρτες, οι οποίες θα μας δώσουν παραδείγματα, είναι παραδείγματα τα οποία θα μας δώσουν, αν θέλετε, μία δυναμική για να ξεκαθαρίσουμε μέσα μας περίπου το πώς φέρεται ένας χαρακτήρας, χωρίς να τους γνωρίζουμε, αν έχει άδικο ή όχι σε κάποια πράγματα, και θα δούμε βασικές δυναμικές σε ένα οροσκόπιο. Έφερα σε πρώτο παράδειγμα τον Τζόνι Ντεπ. Γιατί τον Τζόνι Ντεπ? Γιατί υπήρχε το περιβόητο δικαστήριο, η περιβόητη δικαστική διαμάχη με τη γυναίκα του, την Άμπερ Χέρντ, την οποία βρήκα τα οροσκόπια για να κάνω ακριβώς αυτή τη σύνδεση, μια και το θέμα της βίας, των χωρισμών και τα λοιπά και τέτοια είναι λίγο τώρα στο προσκήνιο. Προσέξτε να δείτε λοιπόν, έχουμε τον Τζόνι Ντεπ. Τι βλέπουμε λοιπόν σε πρώτο πλάνο? Στην Αφροδίτη με Ερμή βγάζει ένα ιδεαλισμό και μία αγάπη σε συναισθήματα και μία ανάγκη να φωτίσει τον εαυτό του με συναισθήματα αγάπης και σταθερότητας πάνω στη δουλειά του, βέβαια στον άξονα της δουλειάς του, αλλά σε τετράγωνο με τον Κρόνο. Ο Κρόνος λοιπόν εδώ Αφροδίτη και ο Κρόνος τον 7ο, γι' αυτό τον έχω σημειώσει, ουσιαστικά τι κάνει? Τον κάνει επιλεκτικό, τον κάνει με τις σχέσεις, γι' αυτό και δεν έχει πάρα πολλές σχέσεις ο Τζόνι Ντεπ. Είχε σχέσεις οι οποίες ήταν σχέσεις οι οποίες μένανε κατά κάποιο τρόπο, είχε μια διάρκεια με ένα δικό του. Δεν είπα ότι είναι ανέραστος προς Θεού ότι είχε 2 σχέσεις στη ζωή του, τέτοιο παλικάρι, γιατί όχι. Αλλά θέλω να πω ότι τα αισθήματά του ήταν κρατημένα. Και εδώ που έχω ξεχάσει, θα το δείτε μετά σε άλλο χάρτη, εδώ στον 4ο έχει και το μεσοδιάστημα Άρη Κρόνου, το οποίο χτυπάει την Αφροδίτη του και ουσιαστικά δείχνει μια συστολή, αν θέλετε, στον τρόπο που εκφράζεται και το οποίο δρά. Έχουμε όμως τον ουρανό Πλούτονα με τον Άρη, ο οποίος είναι εκρηκτικός. Και πού είναι? Στην πλευρά του εγώ. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι ουσιαστικά έχει ένα δείκτη, έναν αυτή τη στιγμή, ο ουρανός Πλούτονας Άρη, που τον κάνει να έχει μια εκρηκτική διάθεση και ακολουθείται από τη σελήνη του, η οποία είναι στον 5ο του, ψάχνει για τη δική του ταυτότητα συναισθηματική, ταυτότητα προσωπική, όχι συναισθηματική, μέσα από τη δουλειά του, γιατί είναι στον εγώκερο, σε κρόνια θέση δηλαδή, μια σελήνη παγερών συναισθημάτων, δομημένων συναισθημάτων λόγω του χρόνου, στον 7ο, σταθερού θα έλεγα, ο οποίος όμως χτυπιέται από τον Ερμή, με τον ουρανό, από την Αφροδίτη τον ουρανό. Αυτό τι κάνει? Δείχνει μια προσωπικότητα η οποία πολλές φορές μπορεί να ξεφύγει μέσα από τον εκνευρισμό του που υπάρχει, και η σελήνη είναι στην πλευρά του εσύ, γιατί μην ξεχνάτε ότι η σελήνη εδώ είναι στον 6ο, είναι 13, είναι 15 είναι η ακμή του 6ου, αλλά ξέρουμε ότι όταν ένας πλανήτης είναι κοντά σε ακμές, μέχρι τις 5 μοίρες ουσιαστικά λειτουργεί στο πλευρό του εσύ, στη μεριά του εσύ. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε ότι η εκνευριστική κατάσταση η οποία υπάρχει για τον Τζόνι Ντεπ ουσιαστικά είναι από την πλευρά, θέλετε, του θηλυκού. Θηλυκό είναι, και η οποία ουσιαστικά λειτουργεί μέσω των μεσοδιαστημάτων αυτών στο να φτάσει να εκραγεί εδώ και να βγάλει τον εκρηκτικό εαυτό του από τον ουρανό Πλούτονα με τον Άρη. Εδώ δεν δικαιολογούμε, απλώς καταγράφουμε μια κατάσταση. Θα δείτε μετά στη συνέχεια του χάρτη το πώς ουσιαστικά λειτουργεί μεμονωμένα ένας χάρτης. Πρέπει να δούμε πρώτα τον ένα, αυτό πρέπει να κάνουμε συναστρία, να βλέπουμε πρώτα το χάρτη του ενός, το χάρτη του άλλου, να βλέπουμε τις προσωπικότητες και πώς αυτές συγκλίνουν. Πάμε να δούμε λοιπόν, καταρχάς η σελήνη είναι εδώ, όπως είπαμε, ψάχνει τη δική της ασφάλεια και την ταυτότητά της. Ο Κρόνος είναι
στον 7ο που τον εμποδίζει να κάνει πολλαπλές σχέσεις, ζητάει μια συναισθηματική σοβαρότητα στις σχέσεις του και ο ήλιος βέβαια είναι επάνω, η λάμψη του, να είναι καλά το παλικάρι. Και εδώ είναι και ένα σημείο, μην ξεχνάτε ότι η Αφροδίτη είναι στις 26 του Ταύρου, είναι πάνω στον Αλγκόλ, είναι πάνω αυτό που λέμε στο στέρι της Μέδουσας. Είναι τυχαίο πώς επαγγελματικά εκφράζεται, δεν είναι καθόλου τυχαίο όταν θυμηθείτε του Ψαλιδοχέρι, μια ταινία που έκανε με τα μαλλιά του, πώς ήταν και το κεφάλι της Μέδουσας, είναι ο Αλγκόλ εδώ, πώς ουσιαστικά τον εξέφραζε και έκανε την πρώτη του επιτυχία που ουσιαστικά σήμανε την αρχή της καριέρας του. Σήμερα βλέπετε επίσης, θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση, γιατί πρέπει να το κάνουμε αυτό. Βλέπετε το χάρτη με κάποιες άλλες γωνίες, όχι τις μουτζούρες που είχα στο προηγούμενο, είναι μια βελτίωση θα έλεγα, είναι η εξέλιξη που σας είπα πριν. Βλέπετε είναι πιο καθαρές οι γραμμές με τα κυκλάκια τους και γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να ευχαριστήσω δημόσια τη φίλη μου την Αλέκα τη Δουζίνα, η οποία από το δικό της πόστο κάνει έναν αγώνα πραγματικά για να γνωρίσει ο κόσμος την αστρολογία και νομίζω ότι οφείλουμε ανθρώπους που μας βοηθάνε να τους παρουσιάζουμε δημόσια, να τους αναγνωρίζουμε το έργο τους και να τους ευχαριστούμε για αυτή τη βοήθεια που μας προσέφεραν. Να σε καλά Αλέκα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και συνεχίζουμε με τον επόμενο χάρτη που είναι ο χάρτης της Amber Heard. Εδώ λοιπόν δεν έχουμε ώρα εδώ πέρα. Αλλά με 12 η ώρα το μεσημέρι, και η 12 ώρα το μεσημέρι το έχουμε εξηγήσει, είναι γιατί στη μέση περίπου του μεσημεριού μπορεί να πάρει μια απόκληση της σελήνης κάποια στιγμή και οι γωνίες δεν χάνονται, είτε προς το νύχτα είτε προς το ξημερώματα δηλαδή, είτε προς αργά από τη δύση, η σελήνη κινείται στο εξάωρο 3 μοίρες. Άρα λοιπόν εδώ είμαστε στο 12ωρο 6, άρα είμαστε κοντά δηλαδή περίπου στο που μπορεί να είναι σχετικά. Αλλά δεν παίρνουμε θέση. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι γίνεται. Εδώ λοιπόν έχουμε μία ιστορία όπου ο Ερμής με τον Ποσειδώνα σε τετράγωνο και τη σελήνη που υποτίθεται ότι παίζει κάπου, όπου και αν είναι, μπορεί να είναι 6 μοίρες, να είναι 5 μοίρες, να είναι 4 μοίρες, να είναι 3 μοίρες, όπου και αν είναι, οι 8, 9, 10, 11, πάλι οι γωνίες αυτές υπάρχουν. Και εδώ κάνει ο Ερμής σελήνη με Ποσειδώνα, ο Ποσειδώνας λοιπόν εδώ είναι στην πλευρά του εσύ, είναι αυτό που ουσιαστικά εμείς παρουσιάζουμε, προς το εσύ, είναι αυτό που εμείς εκπέμπουμε και αυτό που βλέπουμε στους άλλους και που προκαλούμε στους άλλους, γιατί μην ξεχνάτε ότι σε μία συναστρία αυτό που επιζητούμε είναι αυτό που εμείς είμαστε, η εικόνα του εαυτού μας. Ό,τι μας λείπει ζητάμε. Άρα λοιπόν εδώ απεικονίζει στην πλευρά του εσύ τον Ποσειδώνα, ο οποίος, εάν υποθέσουμε ότι και ο ήλιος στη σελήνη είναι εδώ σε αυτή τη φάση, κάνει μια δύσκολη όψη με τον ήλιο σελήνη που δείχνει μια αιμονή και μια διαταραχή στα πράγματα. Γενικότερα βλέπουμε είναι μια γυναίκα η οποία ο Έμπερτιν εδώ στο βιβλίο του γράφει ότι ο Ποσειδώνας εκεί, και το έχω εξηγήσει και στο δικό μου βίντεο, ιστορίες κατασκευασμένες των άλλων για να προσβάλλουν το άτομο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι η κυρία Amber Heard ουσιαστικά αυτό το εκφράζει προς τους άλλους. Αν ήταν από εδώ θα λέγαμε ότι οι άλλοι το κάνανε σε αυτήν. Εδώ λοιπόν ουσιαστικά είναι ότι στο Ποσειδώνας ουσιαστικά το εκφράζει στην πλευρά του εσύ, των άλλων. Δεν είναι στο δικό της μέρος για να προσβληθεί η ίδια, ουσιαστικά το βγάζει. Αλλά εδώ έχουμε μια ιστορία και γι' αυτό και προφανώς μπορεί να αθωώθηκε από το δικαστήριο. Είναι ουσιαστικά η ιστορία που φτάσαν στα άκρα και προς το τέλος απλώς δικαιώθηκε ο Τζόνι Ντεπ. Λοιπόν, πάμε να δούμε το χάρτη και των δυο τους τώρα στην όλη ιστορία. Εδώ λοιπόν βλέπουμε αυτό που σας έλεγα πριν, ότι στο χάρτη του Τζόνι Ντεπ και απ' έξω η Amber Heard, ο Ποσειδώνας πέφτει στην πλευρά του εσύ. Αυτή κάνει τη ζημιά λοιπόν με τις ιστορίες αυτές στον Τζόνι Ντεπ. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι αν πάρουμε και τον ήλιο σελήνη με τον βόρειο δεσμό, ότι είναι μια μοιραία σχέση. Και εδώ δείτε κάτι το οποίο υπάρχει. Η Αφροδίτη της κάνει τετράγωνο με τον Κρόνο. Αυτή είναι μια όψη η οποία υπάρχει, είναι μια δύσκολη όψη, είναι πάγωμα των συναισθημάτων ή αν θέλετε αισθημάτων με λογική. Και εδώ παίζει και ρόλο
Ο Ερμής στη συγκεκριμένη περίπτωση που υπάρχει, γιατί κάνει σύνοδο η Αφροδίτη της Χέρντ, και εδώ αυτό που είπαμε, Άρης Κρόνος απέναντι και από την Αφροδίτη. Δεν ήταν μια σχέση που θα έλεγα, εγώ δεν θα έλεγα ότι ήταν μια σχέση αγάπης. Θα ήταν μια σχέση αν θέλετε, με πολλά προβλήματα, με θέματα προσδιορισμού της εξουσίας στο έχω ανάγκη να φανώ. Και αυτό φαίνεται πάρα πολύ καλά από την αντίθεση της Amber Heard που έχει ο ήλιος της, αντίθεση με τον, δεν το είδαμε πριν, το εξηγώ τώρα, ο ήλιος της, αντίθεση με τον Πλούτονα, μία ανάγκη να φανώ, να εξουσιάσω τα πράγματα, ο ήλιος της είναι εδώ πέρα, εντάξει, και που ουσιαστικά λειτουργεί με όλη του τη λάμψη, αλλά χτυπιέται από τον Πλούτονα σε άγριο τρόπο, και εδώ δείχνει τη δράση της ότι είναι ικανή, γιατί αυτή η αντίθεση είναι ικανή να παράξει είτε το καλό είτε το κακό. Εδώ λειτουργήσε, και αν δούμε ότι ο Πλούτονας είναι σε συνέβρεση με το μεσοδιάστημα της σελήνης Κρόνου, είναι μία τάση επιβολής του ατόμου με τη βία να επιβάλλει τα πράγματα, και αυτό είναι ολέθριο. Εδώ λοιπόν, αν γυρίσουμε στο χάρτη, θα δούμε ότι ο Κρόνος της επίσης κάνει τετράγωνο με τον Πλούτονα, μια άλλη διαχωριστική σχέση. Ο Άρης Κρόνος με τον Ερμή, ο Άρης Κρόνος ουσιαστικά κάνει μια 150 με τον Ερμή, που ουσιαστικά τσακίζει τον πνευματικό κόσμο του άλλου, δηλαδή τον διαλύει και δίνει μια, αν θέλετε, βαρύτητα στο συγκεκριμένο οροσκόπιο, του πώς ουσιαστικά, και επίσης Άρης Κρόνος, δεν το συζητάμε σε αυτή την αντίθεση, μία σχέση που ξέρεις όταν τη δεις από την αρχή ότι δεν μπορεί να προοδεύσει και δεν μπορεί να φανεί. Θα μου πείτε τώρα, ωραία, και τι λύσεις θα μπορούσαν να υπάρξουν. Πάνω απ' όλα, όταν υπάρχει η έλλειψη συναισθήματος και απλώς η λογική ότι πρέπει να φανώ εδώ, γιατί ο ήλιος ουσιαστικά, μην κοιτάτε εδώ πέρα το οροσκόπιο, έχει τον οροσκόπο του Τζόνι Ντεπ, έτσι. Του Τζόνι Ντεπ. Ο ήλιος είναι στο εσύ, δηλαδή εδώ πάω να επιβάλλω μέσω εσού το δικό μου ήλιο. Είναι κατανοητό? Ναι, είναι κατανοητό νομίζω. Εδώ δείχνει λοιπόν τα πράγματα πώς, θα έλεγα ότι και με την Αφροδίτη Κρόνου, που είναι μια στρατηγική, θα έλεγα, απέναντι στο πώς θα... δεν είναι άξονα στρατηγικής, διακρόνως είναι ο άξονας στρατηγικής, αλλά εδώ μιλάμε ότι η Αφροδίτη στον Ταύρο, η ασφάλεια που ζητάει για να λάμψει στον Ταύρο, που είναι πάνω στο 10ο, εξαρτάται από την ασφάλεια που θα της δώσει ο Τζόνι Ντεπ από τον 7ο, σε σχέση με τους άλλους. Είναι τόσο απλό για να μπορέσετε να καταλάβετε σε μία αστυναστρία πώς μπορεί αυτή η σχέση, αν έχει λόγο ύπαρξης και αν είναι διαχωριστική. Πάμε τώρα να δούμε τώρα ένα άλλο ζευγάρι, τον Brad Pitt με την Ατζέλινα Τζολί. Εδώ κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Έχουμε έναν ήλιο στην πλευρά του εγώ, ο οποίος δεν έχει, είναι χωρίς όψεις. Δεν έχει όψεις. Κοιτάξτε όμως τι έχει. Έχει παραλληλία με Άρη, παραλληλία με Ερμή, παραλληλία με Αφροδίτη. Το παλικάρι έχει ένα χάρισμα. Δεν το συζητάμε. Και ο Άρης του, που είναι ο δείκτης σεξουαλικότητάς του, είναι και παραλληλία με τον ήλιο και παραλληλία με τον Ερμή και παραλληλία με την Αφροδίτη. Καταλαβαίνετε που υπάρχει όλη αυτή η λάμψη. Και επίσης, εδώ έχει ένα συγκεντρωμένο δεύτερο. Όλοι αυτοί οι πλανήτες που έχει ανάγκη να εκφραστεί αυτό που σας είπα μέσα από τη δουλειά του, εντάξει, γιατί είναι όλοι Κρόνος, έχει την ανάγκη, την ασφάλεια, θέλει να νιώσει την ασφάλεια μέσα στη δουλειά του, είναι σε τρίγωνο με το μεσουράνημά του. Δεν έχει κανένα πλανήτη στο 10ο, άρα εδώ φαίνεται όμως όλη η δημοφιλία του, που είναι ακριβώς από την ανάγκη του να φανώ και να λάμψω, είναι η ανάγκη να υπάρχω της Σελήνης εδώ, και που ο ήλιος της απλώς είναι μαγνητικός. Και βέβαια ο Δίας, που του δίνει τη χάρη σε όλο αυτό στον τέταρτο, τη γοητεία, και ο Άρης του, ο οποίος είναι βέβαια σε τρίγωνο με τον ουρανό του και με τον Πλούτονα, που του κάνει το εγώ του ακόμα πιο δυνατό. Δηλαδή του δίνει τη λάμψη πολύ δυνατή. Εδώ λοιπόν προσέξτε τώρα, γιατί έχω βάλει αυτό το μεσοδιάστημα. Άρης Ποσειδώνας πάνω στον τοξότη, θα μπορούσε κανείς να πούμε ότι αυτό το άτομο είναι και λίγο αδύναμο σαν χαρακτήρας κτλ. Όμως, ή θα μπορούσε να έχει και μια σχέση με ψυχοφάρμακα, να παίρνει φάρμακα, ή έχει μια αδυναμία ή κάποιο πρόβλημα κουλουπού. Όμως ο κυβερνήτης του μεσοδιαστήματος είναι ο Δίας και είναι στον Άρη, κυβερνιέται από τον Άρη, και ο Άρης είναι πάρα πολύ δυνατός σε έξαρση. Άρα λοιπόν, όταν βλέπουμε μια όψη, δεν μπορούμε να λέμε
De facto αυτό είναι και τελείωσε. Πρέπει να δούμε όλο το σύνολο του χάρτη για να μπορέσουμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Πάμε να δούμε τον χάρτη της Αντζελίνα Τζολί. Και εδώ κοιτάξτε τι γίνεται. Εδώ έχουμε λοιπόν τον ουρανό στον τέταρτό της. Πρώτο ένα δείγμα. Υπάρχουν πολλά προβλήματα οικογενειακά. Το κορίτσι έχει προβλήματα από εδώ τα οποία με την οικογένεια και έχει μια σχέση, δεν μπορεί να αποκοπεί εύκολα από το παρελθόν της. Εδώ ο ουρανός, ενώ είναι στην πλευρά του χρόνου, έχει μια σύγκρουση. Έτσι. Μην ξεχνάτε ότι οι υπόλοιποι πλανήτες παίζουν ρόλο. Εδώ ο ουρανός είναι στη θέση του χρόνου. Και ο χρόνος εδώ, στη θέση του χρόνου, ο ουρανός φέρνει ένταση. Άρα λοιπόν πάμε να δούμε ουρανό με Αφροδίτη. Η κοπέλα δεν μπορεί να κάνει σχέσεις. Δεν είναι διατεθειμένη να κάνει σχέσεις. Δεν γίνεται. Γιατί θέλει την ελευθερία της. Ενώ ο ουρανός είναι στο ζυγό, κυβερνείται από την Αφροδίτη, η οποία είναι πάνω στον οσκόπο, που της δίνει και τη γοητεία της, μια χαρακούκλα, έτσι δεν το συζητάμε, σε τετράγωνα ακριβέστατο με τον ουρανό όμως. Σημαίνει Αφροδίτη, ανάγκη να μείνω, ουρανός εξυντανίκευση, εξατομίκευση, θέλω να ξεφύγω, που λέγαμε στην αρχή. Καταλαβαίνετε πώς αυτή η σύγκρουση οδηγεί σε άλλα πλαίσια το ίδιο το άτομο. Όταν υπάρχουν και στη σχέση, καταλαβαίνετε πώς γίνονται οι συγκρούσεις. Και εδώ δείχνει ότι η ασφάλεια την οποία ζητάει, τον καρκίνο, την αισθηματική ασφάλεια, δεν μπορεί, τη διώχνει η ίδια. Έχει και ένα χρόνο επίσης στην πλευρά του εγώ, στο 12ο, το κάνει ακόμα χειρότερο το παραμύθι, σε τετράγωνο με τον Άρη ουρανό, σε αντίθεση με τον Άρη ουρανό, που εδώ είναι καταλύτης. Εδώ δηλαδή η νευρική κρίση και όλο αυτό το άγχος το οποίο προκαλείται και η στέρηση η οποία βγάζει δεν μπορεί να την κάνει να λειτουργήσει μέσα σε μια σχέση. Και επίσης εδώ βλέπετε πώς φαίνονται τα πράγματα. Ο ήλιος της, εδώ το εγώ της, εγκλωβισμένος μέσα στον ενδέκατο, στο νοητικό, συμπαντικό, είναι και πρέσβυρα καλής θέλησης κτλ. Σε εξάγωνο με τη σελήνη. Εδώ λοιπόν σε αντίθεση με τον Πλούτονα, η σελήνη τρίγωνο με τον Ποσειδώνα, εδώ σε αντίθεση με τον ήλιο της, μας δείχνει και το θέμα των υιοθεσιών, παιδιά, Ποσειδώνας, η εξυντανίκευση, εδώ και πώς η σελήνη ικανοποιεί το εγώ της η ανάγκη μέσα από την υιοθεσία των παιδιών στον 5ο οίκο και πώς αυτό της ανεβάζει την εικόνα του εγώ της. Αλλά δυστυχώς μέσα σε μια σχέση είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Πάμε να δούμε τώρα. Brad Pitt, Angelina Jolie. Brad Pitt στο μέσα κύκλο, απ' έξω Angelina Jolie. Τι βλέπουμε? Κρόνο εδώ στον 8ο. Ο κρόνος λοιπόν εδώ της κυρίας Jolie είναι σε σταθερό μοτίβο, είπαμε σταθερός ο οίκος. Θέλει να προσφέρει ουσιαστικά τρυφερότητα και την ανάγκη αυτό που λέγαμε στη σχέση. Ναι, αγαπιούνται, ναι, όλα αυτά τα ωραία με τον Brad και τα λοιπά και γιατί όχι. Προσέξτε όμως εδώ τώρα τι γίνεται. Πάει και χτυπάει ο κρόνος της στην πλευρά του ήλιου που σας είπα πριν. Πάει και χτυπάει τη σελήνη και την Αφροδίτη του. Και εδώ είναι ένα παιχνίδι ελέγχου. Επίσης ένα παιχνίδι είναι ότι ο Πλούτονας πάει και του Πλούτονας του Brad Pitt, ο Πλούτονας του Brad Pitt χτυπάει τον ήλιο της, ο οποίος ήλιος της είναι που? Στην ακμή του 7ου του. Τι κάνει λοιπόν αυτός ο ήλιος που είπαμε πριν, όταν είναι στην πλευρά του εσύ, ουσιαστικά έρχεται σε σύγκρουση με την προσωπικότητα του άλλου ατόμου, γιατί εδώ είναι στην αστριακός ο χάρτης, και τι κάνει? Κάποια στιγμή παρατηρεί, δεν αντέχει άλλο και λέει τέλος. Έχουμε και τον Κρόνο εδώ, ο οποίος ουσιαστικά ελέγχει. Εδώ ο Κρόνος ελέγχει τη σελήνη, θέλει να την ελέγξει. Είναι παιχνίδια εξουσίας. Και είναι που? Στον άξονα, τον σταθερό άξονα των αξιών. Τον συναισθηματικό άξονα και στον υλικό άξονα. Γι' αυτό παιχτήκανε και πολλά με τα οικονομικά τους κτλ. Και τέτοια. Πώς μπορεί να αποφευχθεί αυτό? Εάν σταματήσει απλά ο Κρόνος να ελέγχει και να δει τη σταθερότητα που υπάρχει και να προσπαθεί να ελέγξει τον άλλον με το ζόρι. Αυτά τα παιχνίδια εξουσίας που λείπουν μέσα στη σχάση, προσπαθώντας να αλλάξει ο ένας τον άλλον, έχουν φέρει την καταστροφή. Έχουμε τον ουρανό στον 11ο εδώ πέρα, που είναι σε σταθερό τώρα πια περιβάλλον, δηλαδή του τετάρτου στον 11ο, νοητικά δηλαδή και με την Αφροδίτη, η οποία είναι διεκδικητική, λειτουργεί σαν σκορπιός εδώ πέρα η Αφροδίτη, κάνει τα πράγματα ακόμα χειρότερα. Καταλαβαίνετε ότι αυτή η σχέση είναι πολύ δύσκολο να μπορούσε να υπάρξει και να συνεχίσει. Παρότι είχαν και πάρα πολύ καλό με Άρη ας πούμε εξωγοτετράγωνο, θα είχαν και πάρα πολύ ωραίο σεξ. Θα λέγαμε, ή αν θέλετε εντάσεις, συναστριακά είναι πάρα πολύ ωραίο. Άρης με Άρη, καταπληκτικό. Ναι, αλλά βγάζει πολλές εντάσεις και πολλούς τσακωμούς. Και ειδικά ο Άρης με τη Σελήνη που ήταν και λίγο η κυρία προφανώς
σε μια σαν φύση της ήταν λίγο δυναμική, δεν αξιοποίησε τη σελήνη Δία να της δώσει τη χαρά, που το έλεγε ότι ναι, μεν ήταν πολύ ωραία, ναι, περνούσαμε καλά, ναι, ερωτευτήκαμε βεβαίως στο πλατό, ουρανός Αφροδίτης. Ήταν μοιραίο ότι ουσιαστικά και η Αφροδίτη με Αφροδίτη δείχνει και ένα σεβασμό και μια, αν θέλετε, άλλα διαφορετικά θέματα να αντιμετωπίσουν. Ουσιαστικά διέλυσαν το παραμύθι. Πάμε στον επόμενο χάρτη για να σας δείξω κάτι, επειδή αυτό ήταν και αναφορά, επειδή το προηγούμενο ήταν με τη βασιλική οικογένεια. Ήθελα να σας δείξω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που σας έλεγα. Προσέξτε τι βλέπουμε εδώ, διαφορετικότητα. Αυτός είναι ο χάρτης της συγχωρεμένης της Ελισάβετ. Ο Κρόνος, κοιτάξτε που είναι, ακριβώς πάνω στο μεσουράνημα. Τι σας είπα λοιπόν πριν για τον Κρόνο? Ότι ο Κρόνος όταν είναι στη θέση του ήλιου προσπαθεί να φανεί και να λάμψει, και το κάνει με τι? Ειδικά πάνω στο μεσουράνημα, δεν υπάρχει μεγαλύτερο σημείο, με αυταρχικό τρόπο. Ήταν ή δεν ήταν αυταρχική? Σε σημείο απίστευτο. Εδώ η σελήνη της, προσέξτε, πέφτει πάνω στον 7ο. Ήθελε να διατηρήσει σχέσεις με τους άλλους, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσε, και οι άλλοι προσπαθούσαν να τη δούνε σε όλο το σαν σχέσεις, αλλά έπεφταν πάνω σε αυτό το κομμάτι του εσύ που έχει η Ελισάβετ, μπερδεύω τα ονόματα σήμερα, έγινε τόσα οροσκόπια, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, όπου δεν της έδινε, αν θέλετε, ήταν στην πλευρά του εσύ, όπου έψαχνε να βρει πολλές φορές, κομπλάριζε όμως σε μια του πώς να κρατήσει ισορροπίες μεταξύ της εξουσίας της και του ήλιου της δυναμικής της, ο οποίος, τι είπαμε, όταν στον τέταρτο, στον τρίτο οίκο, δηλαδή στο χώρο του Κρόνου. Και εδώ τι σημαίνει αυτό? Σηματοδοτεί ότι ήθελε πάντοτε την επιβεβαίωση ουσιαστικά, είτε από τον άντρα της, είτε από τους γύρω της, αλλά πάντοτε εδώ έκανε τα μοιραία λάθη. Και αυτό είναι το μεγάλο της λάθος. Και πάμε να δούμε μια άλλη συναστρία, να δούμε τον πρίγκιπα Κάρολο, εδώ βασιλιάς τώρα πια, δεν είναι... Αλλά προσέξτε τι γίνεται. Δεν έβαζα συναστρία με την Νταϊάννα, αυτό έχει αναλυθεί, το ξέρουν οι περισσότεροι, δεν έχει κανένα νόημα. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Εδώ η σελήνη είναι ακριβώς επάνω στο βόρειο, με το βόρειο δεσμό στο 10ο. Έχουμε λοιπόν τη σελήνη, η οποία ουσιαστικά τι κάνει εκεί? Ζητάει να είναι ήλιος, χωρίς να είναι ήλιος όμως, και θέλει το χειροκρότημα. Θέλει ακριβώς το να είναι δημοφιλής, να είναι το καλό παιδί. Ο ήλιος του είναι στον τέταρτο, στο Σκορπιό. Δυνατός ήλιος, αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Θέλει και αυτός επιβεβαίωση. Απόλυτη τα πατρικά του. Και ο Κρόνος, εδώ, μην χάσουμε την περιουσία, η ασφάλεια, και να μάθουμε από το παρελθόν μας τι και τα δεδομένα και το ιστορικό της οικογένειας, κουλουπού. Ο Πλούτονας του, εδώ, είναι πάρα πολύ δυνατός. Και αν πάμε παρακάτω θα δείτε ότι είναι πάνω, εδώ, πάνω στη σελήνη της Ελισάβετ. Τι σηματοδοτεί αυτό? Μία έλξη. Μια βαθιά έλξη, Πλούτονα σελήνη. Θα μπορούσε να την αλλάξει τη μαμά? Βεβαίως θα μπορούσε. Θα γινόταν? Όχι. Γιατί ο ήλιος είναι αδύναμος. Και εδώ η σελήνη του Κάρολου είναι κάτω από τον ήλιο. Εδώ θα φανεί και έχουμε τον Κρόνο, ο ήλιος πάνω στον Κρόνο, και ο ήλιος σελήνη πάνω στον ήλιο Κρόνο της Ελισάβετ. Εδώ θα φανεί καλύτερα. Ο Πλούτονας τετράγωνο με τον ήλιο Κρόνο, καταπίεση μεγάλη. Ο Άρης Ποσειδώνας με τον ήλιο τον διέλυε, δεν τον άφηνε. Ο ήλιος της πάνω στη σελήνη του. Ναι, μεν υπήρχε μια, ας το πούμε, καρμική σχέση, αλλά δεν τον άφηνε εκφραστεί. Γιατί είναι η θέση που σας είπα. Ο ήλιος λάμπει και η σελήνη απλώς του Κάρολου ήθελε την επιβεβαίωση στην μαμά. Ό,τι έκανε έπρεπε να το πει στη μαμά. Και όσοι έχετε παρακολουθήσει και το Crown, θα ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ απλή η εξήγηση το για πώς συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Δεν θέλω να μείνω εδώ γιατί δεν έχει κάποιο νόημα. Εγώ θέλω να κατανοήσετε αυτή τη θέση ακριβώς των πραγμάτων. Δεν πάμε να κάνουμε ανάλυση χαρτών, δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά μας ενδιαφέρει να κατανοήσετε ότι οι θέσεις των πλανητών παίζουν κυρίαρχο ρόλο. Εδώ θα πάμε σε ένα πολιτικό χάρτη τώρα. Και θα ήθελα να παρακαλέσω, δεν έχω καμία σχέση με τα πολιτικά. Απλώς επειδή οι πολιτικοί έχουν έναν τρόπο σκέψης και επειδή η συναστρία με την Ελλάδα είναι πάρα πολύ βασικό, σκέφτηκα να κάνω αυτή την. Και δεν θα μιλήσω καθόλου πολιτικά, σας το υπόσχομαι, αλλά απλά ήθελα απλώς να δείξω πώς λειτουργούν μέσα από το χάρτη. Εδώ έχουμε τον ήλιο του κυρίου Σιμίτη, ο οποίος είναι στο 10ο και λάμπει. Και είναι μια πολύ καλή. Και μάλιστα εδώ με νότιο δεσμό κάτω από την Επίρη θα έλεγα ότι είναι σε τάξη
και με μια οργάνωση θα έλεγα στα πράγματα και με την ασφάλεια γνωρίζοντας τη συναισθηματική του δομή σαν ήλιος εδώ στο 10ο οίκο παραδοσιακά του χρόνου, θα έλεγα ότι εδώ λάμπει. Εδώ δεν θέλει επιβεβαίωση, εδώ προσπαθεί ουσιαστικά ο ήλιος λάμπει. Μην ξεχνάμε, παραδοσιακά λέμε ότι ο Κρόνος ουσιαστικά κυβερνά τον εγώ καιρο, άρα είναι στο 10ο. Προσέξτε τώρα η σελήνη του. Έχει ανάγκη να κάνει σχέσεις, έχει ανάγκη να έρθει σε επαφή με τους συνεργάτες, αλλά εμποδίζεται από τον Κρόνο που είναι σε 150 αυτή η όψη, δηλαδή σε μια όψη αναγκαστικής προσαρμογής, όπου πρέπει να προσαρμοστεί, δεν προσαρμόζεται. Και όταν λέω προσαρμογή, εννοώ δηλαδή όχι, μην πάει το μυαλό σε άλλα πράγματα, είναι απλώς ότι είναι πολύ επιλεκτικός πια, πρέπει να εμπιστευτεί ποιοι είναι αυτοί που θα του δώσουν. Μην ξεχνάτε ότι είναι ένας πρωθυπουργός, έτσι. Ένα πολιτικό πρόσωπο το οποίο έγινε πρωθυπουργός της χώρας. Άρα λοιπόν πρέπει να έχει άλλη βαρύτητα. Εδώ υπάρχει ένα τετράγωνο του Ποσειδώνα με το Δία, το οποίο δεν μου αρέσει γενικότερα. Εδώ είναι εφάνταστα καταστάσεις, θα λέγαμε μια ιδεαλιστική επέκταση πάνω στο υλικό κομμάτι, το οποίο θα προσδώσει ασφάλεια. Αυτός λοιπόν είναι ο χάρτης του που εδώ λειτουργήσε και εδώ βλέπουμε τη σελήνη και τον Κρόνο, αυτό που σας είπα σε μια αντίθεση, σε μια 150, που ουσιαστικά μας δίνει το μπλοκάρισμα και που δεν ήταν ακριβώς όπως είπα προσαρμόσιμος για να μπορεί να εκφράσει την ανάγκη του εγώ του. Εδώ έχουμε το χάρτη της Ελλάδας με το χάρτη του κυρίου Σιμίτη. Εδώ προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Ο ήλιος ξαφνικά από εκεί που ήταν στο 10ο φτάνει και να πέφτει στον πρώτο της Ελλάδας, στο εγώ της Ελλάδας. Το οποίο εδώ λοιπόν τι κάνει, προσπαθεί να βρει τις σχέσεις, να προσαρμοστεί, γίνεται αυτό που σας είπα στην αρχή, γίνεται σε ελληνιακός ο ήλιος, πέφτει στην πλευρά του εγώ και πρέπει να φωτίσει. Και τι κάνει αυτό, παρασύρεται και προσπαθεί να βρει τις σχέσεις του με τους άλλους. Και εδώ είναι το μεγάλο θεματάκι. Εδώ ο Ποσειδώνας είναι ένα κύριο κλειδί, είναι η εξατομίκευση, η κατανόηση, αν θέλετε, οι μεγάλες ανάγκες που αισθάνεται ότι πρέπει να αγαπήσει την πατρίδα του και να την κάνει κάτι παραπάνω από ό,τι ήταν, να την προσφέρει. Και η σελήνη που είναι στον 4ο επίσης, σε εξάγωνο με τη σελήνη της Ελλάδος, μας δείχνει το οικονομικό προφίλ το οποίο ήθελε να σχεδιάσει για να μπορέσει να τα καταφέρει. Όμως εδώ ο Δίας του πάνω στον Άρη είναι, θα μπορούσαμε να πούμε αυτό το γνωστό, το ευχαριστούμε την Αμερικάνικη κυβέρνηση, γιατί εδώ δείχνει τις συμφωνίες και τις ενέργειες τις οποίες κάνει με τους έξω, με τους άλλους, με το εσύ, όπου πλέον ο Δίας εδώ έχει μια επεκτατική διάθεση, δεν θα ήθελα να προχωρήσω παραπέρα, πάνω σε ένα οικονομικό προφίλ, το οποίο ήταν η ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο ευρώ και ό,τι αυτό έφερε. Εδώ λοιπόν ο Κρόνος ξαφνικά πάνω στην Αφροδίτη, εδώ λειτουργεί δυστυχώς ο Κρόνος του, ενώ ήταν στον 7ο, πάει σε μια άλλη θέση και γίνεται πιο αυταρχικός, πιο επιλεκτικός στα πράγματα, στο πώς, με στρατηγική το πώς μπορεί να κάνω κάποια πράγματα, αλλά είναι μοιραίο ότι έγινε λάθη. Και εδώ θέλει ιδιαίτερη προσοχή, γιατί ο Κρόνος που ήταν στον 7ο στα ψάρια, εδώ ο Κρόνος στα ψάρια δεν είναι ένας καλός Κρόνος. Είναι σαν ένας Κρόνος Ποσειδώνας, είναι σε σύγχυση, είναι σε ένταση. Δεν μπορεί να βγάλει πράγματα. Εδώ λοιπόν μας δείχνει την πίεση πάνω στον νότιο δεσμό και στην Αφροδίτη, που ουσιαστικά λειτουργήσε με ένα τρόπο, θα έλεγα, τεχνοκρατικό για να μπορέσει να λειτουργήσει τα ωφέλη, γιατί η σελήνη του είχε ανάγκη τη βελτίωση της χώρας σε οικονομικό επίπεδο, και νομίζω ότι αυτό ήταν η μεγάλη προσπάθεια επίτευξης που δυστυχώς δεν έγινε. Αν πάμε και στην άλλη πλευρά, ότι ο πέμπτος οίκος που είναι το χρηματιστήριο, η Αφροδίτη του είναι πάνω στον Κρόνο του, νομίζω ότι έχει παίξει ένα καταλυτικό ρόλο εδώ πέρα, χωρίς να λέω τίποτα, απλώς το πώς ουσιαστικά μειώθηκαν κάποια πράγματα, το οικονομικό κομμάτι δηλαδή που παίζει, σαν κυβερνήτης του χρηματιστηρίου, που λειτουργήσε εις βάρος αυτής της χώρας. Αυτό και τίποτα άλλο. Πάμε στο επόμενο. Εδώ έχουμε ενός αμφιλεγόμενου πρωθυπουργού και λέω να δείτε ενός πρωθυπουργού ο οποίος έχει ιδιαιτερότητες. Έχει ιδιαιτερότητες ο χάρτης του, γιατί είναι ακριβώς σε ένα άλλο επίπεδο. Εδώ βλέπουμε τον Κρόνο πάνω στο Μεσουράνιο, όπως σας είπα. Προσπάθησε με ένα ας πούμε αυταρχικό τρόπο, αλλά που δεν ήταν αυταρχικός,
ήταν μπερδεμένος. Γιατί ο Κρόνος του κάνει τετράγωνο με τον Ερμή και ο Κρόνος του είναι σε μία όψη διαταραχής με τη σελήνη. Εδώ η σελήνη ουσιαστικά τι κάνει? Είναι μία σελήνη η οποία είναι στη θέση της, στον τέταρτο οίκο, ουσιαστικά στη θέση του Κρόνου, πιέζεται δηλαδή λόγω της πατροπαράδοτης οικογενειακής μορφής των πραγμάτων, αλλά ουσιαστικά δεν νομίζω ότι μπορεί να καταφέρει πράγματα, διότι χτυπιέται από τον Κρόνο, ο οποίος είναι κυβερνήτης του Δευτέρου. Εδώ έχουμε την οικονομική ασφάλεια που υποτίθεται, δεν λέω τίποτα άλλο, οικονομική ασφάλεια που θα έπρεπε να έχει, γιατί ο κυβερνήτης του Δευτέρου είναι στο Μεσουράνημα, η οποία ουσιαστικά έγινε με τον Ερμή στο Εσύ σε μία συνεργασία και με την Αφροδίτη εδώ πέρα, που δεν είναι στην καλύτερη της θέση, είναι σε πολύ κακή κατάσταση, και ο Ερμής εδώ που κάνει αυτό το περιβόητο τετράγωνο και τη σχέση του με την σελήνη, και εδώ πέφτει σε μία όψη επίσης ο Κρόνος 135 με τον ήλιο σελήνη, δείχνει το πράγμα ότι δεν καθοδηγείται καθόλου τώρα, ότι θα είναι ένας μοιραίος πρωθυπουργός για την κυβέρνηση. Και δεν θα μπορούσα όμως να του δώσω και τη δικαιολογία, αν θέλετε, ότι ο ήλιος του είναι σε παραλληλία με τον ουρανό και σε παραλληλία με τον Πλούτονα, ήθελε να μεταμορφώσει, ήθελε να κάνει πράγματα. Τον εμπόδισε όμως η ικανότητα των πραγμάτων. Διότι ο Κρόνος σε τετράγωνο με τον Ερμή εδώ, στην πλευρά του Εσύ και οι συναλλαγές που έκανε, και εδώ ο ήλιος που σας εξήγησα πάλι, στον 7ο είναι οι συναλλαγές από τους άλλους, οι οποίες έρχεται σε σύγκρουση προσωπικότητα του εγώ του δικού του, έφερε κάποια άλλα αποτελέσματα, τα οποία θα τα δούμε στο συναστριακό χάρτη αμέσως. Νάτος, και εδώ έχουμε την Ελλάδα μέσα και του κυρίου Γιώργου Παπανδρέου απ' έξω. Εδώ θα ήθελα να δείτε τη συναστρία, γι' αυτό έκανα αυτό το χάρτη και δεν έχει, σας είπα, κανένα πολιτικό προφίλ. Θα ήθελα να σας πω ότι το μεσοδιάστημα ήλιος σελήνης της Ελλάδας με τον ουρανό σε τετράγωνο, ανοιχτό μεν, αλλά υπάρχει, γιατί είναι γενέθλια χάρτη, είναι λίγο δεινό, δείχνει ότι οι σχέσεις σε οικονομικό επίπεδο, γιατί ο ουρανός πέφτει στο δεύτερο της Ελλάδας, δεν θα μπορούσαν να αποδώσουν αυτές οι μεταρρυθμίσεις. Και εδώ υπάρχει εδώ βλέπουμε τον οροσκόπο πάνω στον Άρη, μία επαφή και με πολλά ατυχήματα που θα λέγαμε σε ένα φυσικό πρόσωπο, ειδικά σε μια σχέση, όσον αφορά συνεργασίες με τους φανερούς, ας το πούμε, εχθρούς, δεν σημαίνει φανεροί εχθροί της Ελλάδας, αλλά μας δείχνει έναν τρόπο ότι οι άλλοι επηρεάζουν ακριβώς, αυτός επηρεάζεται γιατί είναι στην πλευρά του Εσύ, όπως είπα, από τους άλλους. Και εδώ υπάρχει ένας μεγάλος σταυρός που θα ήθελα να σας παρακαλώ να το προσέξετε και που είναι ό,τι χειρότερο που θα μπορούσε να συμβεί και που συνέβη δυστυχώς στη χώρα από το συγκεκριμένο άτομο. Χωρίς να του καταλογίζω ευθύνες και δεν το λέω, αλλά δυστυχώς ο χάρτης μετράει. Έχουμε τον Πλούτονα της Ελλάδας σε αντίθεση με τον Κρόνο του, στον 5ο, σχεδιασμός δηλαδή που κάνει από εδώ, δηλαδή σε αυτόν τον άξονα, σε τετράγωνο, ταύ τετράγωνο εμπρότης με το Δία, είναι η χειρότερη πλευρά διαγράμματος όψης, η οποία σημαίνει προσπαθώ να συμμαζέψω ό,τι έχει απομείνει. Είναι κατάρρευση. Είναι τα χάνω όλα. Τα χάσαμε όλα. Και εδώ βλέπουμε τον Ερμή που ήταν στην πλευρά του Εσύ, έχει πάει στην πλευρά του εγώ. Και ο Ερμής σε αυτό το πλάνο είναι σε αντίθεση με το Δία. Εδώ δεν θα ήθελα να κάνω καμία ερμηνεία, την ξέρω την ερμηνεία, δεν θα ήθελα να αναφέρω γιατί θα πρέπει να αναγκαστώ να πω πράγματα. Και δεν θέλω να τα πω. Λοιπόν, γιατί δεν μου επιτρέπετε, γιατί δεν είναι η δουλειά μου, γιατί δεν είναι. Δουλειά μου είναι, αλλά τέλος πάντων. Δεν νομίζω, γιατί πραγματικά αυτό που θα πω δεν υπάρχει άλλη εξήγηση, όπως θα μπορούσα να εξηγήσω και τον Κρόνο τετράγωνο με τον Ερμή πώς ήταν, και ο Κρόνος 135 με το ήλιο σελήνη. Δεν μπορώ να τα πω αυτά τα πράγματα γιατί δεν μπορώ να τα πω. Νοήτο. Όσοι θέλετε μπορείτε να διαβάσετε και στον Έμπερτ και γενικά τα μεσοδιαστήματα. Θα δείτε λοιπόν ότι ο Ερμής εδώ, επαναλαμβάνω και αυτό δείτε το, με το Δία, ένας μεγάλος σταυρός, δεν είναι ό,τι το καλύτερο. Εδώ είναι λίγο, μυρίζει. Τι μυρίζει? Αθωότητα. Και πάμε στον τελευταίο χάρτη. Εδώ γιατί τον έβαλα αυτό? Είναι ο χάρτης του Ανδρέα Παπανδρέου. Εδώ δείτε ακριβώς τι συμβαίνει. Έχουμε το χάρισμα του ήλιου πάνω στο μεσουράνημα.
Έχουμε τη σελήνη στις 14 του Κρυού και θα δείξω, νομίζω ότι έχω... ναι, εδώ είναι, όχι, εδώ είναι ο τελευταίος χάρτης είναι αυτός. Ναι, το έχω σημειώσει εδώ. Εδώ είναι λοιπόν η σελήνη, δεν έχω κάνει συναστρία. Εδώ βλέπω τον Πλούτονα πάνω στο Δία, στο δεύτερο. Δείχνει μια οικονομική ευμάρεια, να το πω. Τον Κρόνο, γιατί τον ανέβαλα αυτό το χάρτη. Ο Κρόνος εδώ είναι στον τέταρτο. Εδώ μιλάμε τώρα σε αντίθεση με τον ουρανό. Αυτή ήταν η μεγάλη ουσιαστικά δυναμική, γι' αυτό μπορούμε να εξηγείτε τους χάρτες. Ο Κρόνος είναι στον τέταρτο, δηλαδή ξέρει κατά βάθος. Ο Ανδρέας Παπανδρέου ήταν ένας, αυτό που λέμε, συντηρητικός, που ήξερε τι να συντηρήσει, ήξερε για την ασφάλεια της πατρίδας του τι έκανε και το έκανε και με θεματικό τρόπο. Μην ξεχνάτε την ιδιοφυΐα του απέναντι στο Χώρα το 1974 και στο Σισμίκ που ήταν το Χώρα με άλλο όνομα το 1987, όπου αποφύγαμε τον πόλεμο λόγω της ευφυΐας του να μπορέσει να χειριστεί τότε την όλη κατάσταση, κάτι που δεν κάνανε κάποιοι άλλοι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Κρόνο σε αντίθεση με τον ουρανό. Όλη αυτή η διαδικασία της μετάβασης σε ένα άλλο διαφορετικό τρόπο σκέψης, που ο ουρανός εδώ στο 10ο και στο 10ο της Ελλάδας ουσιαστικά άλλαξε τα δεδομένα. Άλλαξε πράγματα. Έκανε σπουδαία πράγματα, κακά τα ψέματα. Έχει πάρα πολλά συν όλο το πράγμα να αναλύσουμε. Εμένα με ενδιαφέρει τον ήλιο και τη σελήνη, σε σχέση ότι η σελήνη κάνει εξάγωνο με τον οροσκόπο της Ελλάδας στους 14 των διδήμων και ο ήλιος του τρίγωνο με τον οροσκόπο της Ελλάδας, εξ αυτού η έλξη και η αγάπη και η συμπάθεια. Αλλά να πω ότι ο Ποσειδώνας αυτό το 45 που κάνει με τη σελήνη της Ελλάδας, να το πούμε λίγο παραμυθάκι, το φάγαμε. Θα μπορούσε να έχει κάνει πολύ περισσότερα με αυτή τη δυναμική, αλλά γεγονός είναι ότι δεν είναι της παρούση για να μιλήσουμε πολιτικά, αλλά βλέπουμε ότι πώς ο χάρτης ενός ανθρώπου μπορεί να βοηθήσει και να δείξει πράγματα και την ηγέτιδα δύναμη, γιατί η σελήνη εδώ πέρα σε ένα σταθερό οίκο δείχνει ότι μπορεί να κάνει τα πράγματα η σελήνη με ένα δικό της τρόπο, γιατί μην ξεχνάμε ότι είπαμε ήλιος, η ενέργεια, η ανάγκη της ομάδας, η ανάγκη του σοσιαλισμού, και το λέω γιατί είναι σε ένα ζώδιο του 11ου οίκου, σε ένα ζώδιο του ουρανού, ο οποίος εδώ είναι σε αντίθεση με τον Κρόνο, άρα έχουμε νέες ιδέες. Η σελήνη στον Κρυό θέλω να τα κάνω με το δικό μου τρόπο, γιατί ο ήλιος είναι ενέργεια, η σελήνη είναι ανάγκη. Και αυτό το μείγμα μην το ξεχνάτε ποτέ. Ο ήλιος εδώ είναι σε ένα διανοητικό, θέλω να κάνω, έχω μια ενέργεια να κάνω, να παράξω πράγματα, να κάνω άλλα με άλλους συνολικά, γιατί ακριβώς ήταν το group, και η σελήνη θα το κάνω με ένα δικό μου τρόπο, έχω ανάγκη να τα κάνω τα πράγματα ομαδικά, ηγετικά, με ένα δικό μου τρόπο προς χάριν του συνόλου. Αυτό λοιπόν είναι το κλείσιμο ουσιαστικά σήμερα του σημερινού μας βίντεο, γιατί ήθελα να σας δείξω ακριβώς αυτή τη σχέση της θέσεως, της προσωπικότητας που καθορίζει κάθε άτομο και πώς αυτά μπορούν να συμπέσουν είτε με ένα χάρτη κράτους, αν είσαι πρωθυπουργός, είτε με ένα χάρτη μάνας και γιου, όπως ήταν σε θέματα εξουσίας, όπως ήταν του Κάρολου, ή αν θες δύο ανθρώπων καλλιτεχνών που ουσιαστικά μπόρεσαν να βρουν τις διαφορές τους και ποιος μπορεί να έχει δίκιο ή κάποιος άδικο σύμφωνα με τη δική μας προσέγγιση. Κανείς δεν ξέρει τις λεπτομέρειες και δεν είναι θέση μας να ξέρουμε όλες τις λεπτομέρειες. Απλώς μπορούμε να σκιαγραφίσουμε και να κατανοήσουμε τι γίνεται. Είναι άλλη μια δυναμική της αστρολογίας που μας δείχνει έναν δρόμο και θα επιμείνω σε αυτό και θέλω να το προσέξετε, σας παρακαλώ. Η αστρολογία, επαναλαμβάνω και θα το επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά, προσπαθεί να μας δείξει έναν τρόπο να γίνουμε καλύτεροι, να κατανοήσουμε τον εαυτό μας. Αυτό σήμερα περισσότερο δεν ήταν μόνο μία συναστρία με χάρτες, ήταν για να σας δείξω πώς μπορούμε να κατανοήσουμε τον εαυτό μας για να γίνουμε κατανοητοί στους άλλους, να κατανοήσουμε εμείς επίσης τους άλλους και να μπορέσουμε ταυτόχρονα να εξελιχθούμε. Αυτός νομίζω ότι είναι ο σκοπός. Αυτή είναι η δυναμική. Εύχομαι να είστε καλά. Αν θέλετε να γραφτείτε στο κανάλι μας, έχουμε και κουδουνάκι. Σωστό. Και τι άλλο, ραντεβού στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα σας ξαφνιάσει λίγο. Να είστε καλά.